κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριοι εντεταλμένοι σύμβουλοι της Δημοτικής Αρχής, κύριε Επικεφαλής της Αντιπολίτευσης, κύριε Τσουρνάκη, και κύριε Κωνσταντίνου, επίσης της Αντιπολίτευσης στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, κυρία Πρόεδρος του Επιμελητηρίου, όποιος άλλος πρόεδρος είναι εδώ, συλλόγου ή κάποιου φορέα, ζητώ συγγνώμη, αλλά είστε προς τα πίσω και δεν βλέπω, ζητώ συγγνώμη, αλλά νομίζω τώρα αυτά είναι τυπικά. Κυρίες και κύριοι, και αφήνω τελευταία και θα ήθελα ένα δυνατό χειροκρότημα για αυτά τα παιδιά που είναι το κοσμό, την ομάδα της ΑΓΕΣ, το σύλλογο της ΑΓΕΣ, σε σύλλογη μπάσκετ. Παιδιά, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και γι' αυτό απόψε είμαστε εδώ, για να γιορτάσουμε όλοι μαζί, να γιορτάσουμε τις δικές σας επιτυχίες. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία σας απόψε. Για χάρη συντομίας θα με επιτρέψετε να μην προσφωνήσω έναν προσωπικά για να κερδίσουμε λίγο χρόνο, γιατί ξέρουμε ότι λίγο πολύ όλοι έχετε υποχρεώσεις και είναι ένα Σάββατο το οποίο είναι χρήσιμο για όλους και είναι μέρα ξεκούρασης. Θα ξεκινήσω με έναν απολογισμό του τμήματος Στίβου για να δούμε πώς κύλησε η χρονιά του 2025. Ο Σύλλογος κατέλαβε την 102η θέση για το 2025 με 1.314 βαθμούς ανάμεσα σε 366 συλλόγους όλη την Ελλάδα. Ήταν ο 8ος Σύλλογος της Νεάς Βόρειας Πελοποννήσου ανάμεσα σε 30 σωματεία των νομών Αχαΐας, Ηλίας, Ετωλοκαρνανίας, Κεφαλονιάς και Ζακήθου. Φέτος, από την κατηγορία K14 έρχονται αθλητές και αθλήτριες με ταλέντο και συνέπεια. Οπότε είμαστε σίγουροι ότι θα σημειώσουν διακρίσεις το 2026 στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που θα γίνει αργότερα. Για τον λόγο αυτό σήμερα θα βραβευτούν 5 αθλητές, αθλήτριες της K14 με εξαιρετικές επιδόσεις από τις καλύτερες στην Ελλάδα. Το 2025 στο τμήμα Στίβου της ΑΓΕΣ δραστηριοποιήθηκαν περίπου 140 αθλητές-αθλήτριες από την ηλικία των 4 ετών. Τα παιδιά κατανέμονται ανάλογα με την ηλικία τους σε 7 κατηγορίες. Προνήπια-νήπια, K10, K12, K14, K16, K18 και K20. Οι αγωνιστικές κατηγορίες ξεκινούν από τα K12 και K14, τα οποία συμμετείχαν σε αγώνες της ΕΑΣ Βόρειας Πελοποννήσου. Από την κατηγορία K16 και μεγαλύτερα συμμετέχουν εκτός από τα διασυλλογικά και στα πανελλήνια πρωταθλήματα, διεκδικώντας μετάλλιο και συμμετοχή στην εθνική ομάδα. Τη φετινή χρονιά, προπονήσεις έγιναν, πάντα μιλάω για το τμήμα Στίβου, εκτός από το δημοτικό στάδιο, στο Γυμνάσιο Κατασταρίου, στο Δημοτικό Σχολείο Γεδακιάς και στο Αρετάκιο Δημοτικό Σχολείο Πολυμών. Το αναφέρουμε για να δείξουμε την προσπάθεια που καταβάλουμε να μην είναι κεντρικά μόνο οι δραστηριότητες του Συλλόγου, αλλά προσπαθούμε να εξυπηρετούμε τα παιδιά σε όλες σχεδόν τις περιοχές της Ζακήθου. Σημαντικότερα γεγονότα της χρονιάς. 3 αθλητές της ΑΓΕΣ εντάχθηκαν στους επίλεκτους της περιφέρειας. Ο Μαρίνος Κωνσταντίνος, Κώτης Πέτρος, Πλάνης Φώτης. Πρώτη θέση του Μαρίνου Κωνσταντίνου στη σφαιροβολία στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Λυκείων και 2 πανελλήνια μετάλλια στο K18. Δεύτερος στη δισκοβολία και τρίτος στη σφαιροβολία. Κλήθηκε στην εθνική ομάδα ο Μαρίνος Κωνσταντίνος να εκπροσωπήσει τη χώρα μας στη Διεθνή Συνάντηση Ελλάδας-Κύπρου, όπου και κατέκτησε την 3η θέση στη σφαιροβολία. Να επισημάνω εδώ ότι προπονητής του είναι ο κύριος Ακτύπης Αντώνης. Θα αναφερθούν εκτενέστερα οι αρμόδιοι για
τις επιτυχίες με ονόματα και διακρίσεις του τύπου λιγάκι αργότερα. Όσον αφορά το μπάσκετ, η χρονιά 2024 θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως μία από τις καλύτερες χρονιές του συλλόγου μας για το άθλημα της καλαθοσφαίρισης. Αριθμός αθλητών από ηλικίες 5 έως 18 αγόρια και κορίτσια, 180 άτομα μαζί με το αντρικό περίπου 200 αθλητές. Στο αγωνιστικό επίπεδο, η αντρική μας ομάδα κέρδισε την άνοδο στην Α2 ΕΣΚΑΗ, πραγματοποιώντας μια πάρα πολύ καλή χρονιά. Να ευχαριστήσουμε και να δώσουμε τις συγχαρητήρια εκτός από τα παιδιά και στον coach Ανδρέα Παπαδάτο. Θα ήθελα να αναφερθώ επίσης στη συμμετοχή των Κορασίδων και των Νεανίδων στο πρωτάθλημα της ΕΣΚΑΗ. Στηρίζουμε τις αθλήτριες, στηρίζουμε τα κορίτσια και αυτές αξίζουν πραγματικά ένα χειροκρότημα. Εξωστρέφεια του συλλόγου. Δράσεις. Ήταν η παρουσίαση του βιβλίου «Η δύναμη της ήττα» του Μπάνε Μπρέλεβιτς. Ένας θρύλος του ευρωπαϊκού μπάσκετ, πέρυσι αν θυμάστε, βρέθηκε στο νησί μας και παρουσίασε το βιβλίο του. Επίσης, πολύ μεγάλη αξία έχει το πασχαλινό κάμπ που διοργανώσαμε με τον coach Θανάση Παπαχατζή, ένας από τους καλύτερους assistant coaches στην Ελλάδα. Επίσης, πρέπει να αναφερθώ και να τον καλωσορίσω, αν θέλετε, την έναρξη της συνεργασίας μας με τον coach Άρη Ξενούλη. Και αυτός αξίζει να χειροκρότημα. Τη δουλειά που κάνει ο κύριος Ξενούλης θα τη χειροκροτήσετε περισσότερο την επόμενη χρονιά. Βέβαια, να μην παραβλέψω και τη δουλειά που στη συνεχή προσπάθεια που κάνουν όλοι οι προπονητές, όλοι οι συνεργάτες, όλα τα παιδιά που δραστηριοποιούνται στο Σύλλογο και βέβαια πάνω απ' όλα τους γονείς που στηρίζουν την προσπάθεια των παιδιών τους. Όπως είδατε, αναφέρθηκα αρκετά στα άτομα, στα πόσες αθλητές και πόσους αθλήτριες έχει ο σύλλογός μας. Οπότε, αν βάλουμε τους 200 συν τους 140 του μπάσκετ και τους 140 του στίβου, αυτό σημαίνει 340 αθλητές και αθλήτες. Για το μικρό νησί μας νομίζω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο σημείο. Βέβαια, για να καταφέρουμε να έχουμε αυτό το νούμερο, σημαίνει ότι κάνουμε καλή δουλειά, σημαίνει ότι οι προπονητές κάνουν καλή δουλειά, υπάρχουν αξιόλογοι συνεργάτες, αξιόλογοι άνθρωποι στη διοίκηση, με συνεχή παρουσία, με έργο που πραγματικά αγαπούν αυτό που κάνουν, αφήνοντας τις δραστηριότητές τους, αφήνοντας πολλά άλλα πράγματα για την καθημερινή ανασχόληση και για να καταφέρουν να φέρουν το Σύλλογο και να έχουν το Σύλλογο πραγματικά σε αυτή την κατάσταση. Παρ' όλα αυτά, μετά όλα αυτά τα καλά τα οποία αναφέρθηκα, νομίζω ότι μου δίνεται και η ευκαιρία από αυτό το βήμα, μιας και είστε όλοι εδώ, πραγματικά είστε όλοι εδώ, να αναφερθούμε και σε 2-3 πραγματάκια, τα οποία θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά και εφόσον δεν έχουμε εξαντλήσει μάλλον όλες τις περιπτώσεις για να λυθούν, δεν έχει γίνει εφικτό μέχρι στιγμής. Καταρχήν, θέλω να πω ότι οι αρχές όλοι, ανεξαιρέτως από τον βουλευτή, τον αντιπεριφερειάρχη, τον δήμαρχο, το μελητήριο, όλο τον κόσμο, οι πόρτες ήταν ανοιχτές. Για τα προβλήματά μας πάντα ήταν ανοιχτές οι πόρτες να μας ακούσουν, να συνεργαστούν μαζί μας, να προσπαθήσουν να λύσουν όσο δυνατόν περισσότερα προβλήματα. Άλλες φορές με επιτυχία και άλλες φορές χωρίς επιτυχία. Αυτά όμως συμβαίνουν στις διοικήσεις, αυτά συμβαίνουν στους δήμους, στις περιφέρειες, αλλά όμως εμείς είμαστε εδώ για να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε ώστε να λύνονται όσο δυνατόν περισσότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν πάνω απ' όλα τα παιδιά μας, γιατί τα παιδιά μας είναι στον δρόμο, τα παιδιά μας είναι μέσα στους αθλητικούς χώρους, μέσα στους αγωνιστικούς χώρους και πάντα θέλουμε αυτά τα παιδιά να έχουν τις καλύτερες δυνατόν συνθήκες όσες ώρες περνούν εκεί. Κύριε Δήμαρχε, θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα πρόβλημα που υπάρχει στο εθνικό στάδιο, με τον υπεύθυνο σταδίου,
ο οποίος έχει μια συμπεριφορά η οποία δεν είναι καλή απέναντι στα παιδιά του Στίβου, όπου δεν τους επιτρέπει σε καμιά περίπτωση να πετύσουν το χρονοτάπητα. Ενώ την ίδια στιγμή δεκάδες παιδιά από το χώρο του ποδοσφαίρου δραστηριοποιούνται πάνω στο χρονοτάπητα. Είναι θέμα συμπεριφοράς, είναι θέμα αρχής, είναι θέμα bullying αν θέλετε, λεκτικό ή ό,τι άλλο θέλετε. Θα παρακαλούσα πολύ, επειδή έχει έρθει και έχει αναφερθεί πολλές φορές και είναι ένα γεγονός που εμείς, όπως σας είπα και πριν, δίνουμε ιδιαίτερη σημασία σε αυτό το θέμα, στη συμπεριφορά και το πώς τα παιδιά μας δραστηριοποιούνται, θα θέλαμε, παρακαλώ πολύ, τη Δευτέρα, όχι την Τρίτη, τη Δευτέρα είναι δυνατόν να το λύσετε αυτό το θέμα. Γνωρίζουμε και ξέρετε κι εσείς ότι έχουμε το θέμα της αποκατάστασης της κερκίδας. Πιστεύω αργότερα θα αναφερθείτε σε αυτό, το οποίο είναι προς επίλυση. Και επίσης ένα θέμα το οποίο δεν έχει λυθεί είναι το θέμα η προβολή στο γήπεδο, στο εθνικό στάδιο. Ανάβει μόνο μια λάμπα. Νομίζω ότι η κρίση δεν έχει περάσει λιγάκι, θα μπορούσαν να ανάβουν 2, 3 ή 4, γιατί πραγματικά με μία μόνο λάμπα δεν μπορούν τα παιδιά να κάνουν τη δουλειά τους και είναι και επικίνδυνο συν της άλλης. Πέρα εκτός από τον Στίβο και ό,τι άλλο έχετε να μας πείτε για αυτό το θέμα, όπως και ο κύριος βουλευτής, υποθέτω, έχει να μας πει πολλά για αυτό το θέμα. Άλλωστε, μας είχατε υποσχεθεί ότι θα ήταν δύσκολο να είστε εδώ την επόμενη χρονιά χωρίς να μας έχετε νέα και εξελίξεις. Οπότε, σας βλέπω ότι χαμογελάτε, άρα θα είχατε και εσείς νέα. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να αναφέρω ότι κάναμε αρκετές συναντήσεις και με τον κύριο βουλευτή και με τον κύριο αντιπεριφερειάρχη και με τον κύριο δήμαρχο όσον αφορά το κλειστό. Καταλαβαίνετε και ξέρετε πλέον το πρόβλημα πόσο μεγάλο είναι, ότι δεν χωράει, δεν είναι αρκετό και είχαμε εμείς τις δικές μας προτάσεις για κάποιο χώρο που θα έγινε το πρόβλημα για τα επόμενα χρόνια σε πολύ μεγάλη διάρκεια. Δεν κατέστη δυνατό να πραγματοποιηθεί η πρόταση δική μας. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν εξελίξεις ως προς αυτό το θέμα. Ελπίζουμε να γίνει σύντομα πραγματικότητα η υλοποίηση του κλειστού στο εθνικό στάδιο και σύντομα να έχουμε ένα ολοκληρωμένο αθλητικό κέντρο κοντά στην πόλη της Ζακήθου. Παρ' όλα αυτά, κύριε Δήμαρχε και κύριε Βουλευτά, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι εμείς ευχαριστούμε πολύ για την προσπάθεια, ευχαριστούμε πολύ για το ενδιαφέρον που δείχνετε. Όπως ξέρετε, είμαστε αθλητικό σωματείο, είμαστε ομάδα μπάσκετ. Ο αγώνας μπάσκετ τελειώνει στα 40 λεπτά. Καμιά φορά υπάρχει και παράταση. Οπότε τότε εμείς θα χειροκροτήσουμε όταν δούμε το κλειστό και όταν και εσείς με το καλό, αν είστε ακόμα στη θέση που είσαστε, να κόψετε την κορδέλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά, καλό κουράγιο, καλή χρονιά σε όλους, καλή αθλητική χρονιά, καλές επιτυχίες. Είναι ένας άνθρωπος για τον οποίο όλοι εμείς που εμπιστευόμαστε τα παιδιά μας στον Στίβο, το έχουμε μεγάλη υποχρέωση και μια μεγάλη ευγνωμοσύνη. Και σε αυτόν και σε όλη την οικογένεια, βέβαια, Μάγδα. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας ο Νίκος Αχτύπης. Καλή χρονιά με υγεία. Θέλω μια χάρη. Το χειροκρότημα κρατούσε για τα παιδιά. Εγώ πληρώνομαι αλλιώς. Μετά τους αγώνες κάθομαι σε μια άκρη, κλαίω και να σίγουρο 36 χρόνια που ασχολούμαι με τον Στίβο, έχω κλάψει και έχω δακρύσει πάρα πολύ. Και ευχαριστώ τα παιδιά, όλα τα παιδιά που ασχολούνται και μου ευχαριστώ τις κινήσεις. Λοιπόν, θα κάνουμε θα αναφέρουμε επιγραμματικά τα σημαντικά γεγονότα από Πανελλήνιους και διασυλλογικούς αγώνες. Το πιο σημαντικό γεγονός ήταν το Πανελλήνιο Σχολικό Λυκείο που έγινε στο Ηράκλειο της Κρήτης σε 7 Πέμπτου. Ο Πανελλήνιος Κώστας ήταν πρώτος στη χειροβολία. Για αυτό θέλω το χειροκρότημά σας. Το πρώτο Το παιδάκι αγωνίστηκε με 38,5 πυρετό. 3 μέρες πριν πάμε στους αγώνες, αγωνίστηκε, βγήκε πρώτος, έκανε μια πολύ σπουδαία επίδοση και διάκριση και έφτασε εκεί που έφτασε. Νομίζω το δεύτερο χειροκρότημα θα είναι ακόμα πιο σημαντικό. Λοιπόν. Το
Οι δεύτεροι αγώνες ήταν η Πανελλήνη K18 που έγιναν στην Πάτρα, 20-21 έκτου. Θα αναφέρουμε και τις επιτυχίες σαν σύλλογος, εκτός από τις οδομικές. Ο σύλλογος ήταν με 34 βαθμούς στην 11η θέση ανάμεσα σε 150 συλλόγους από όλη την Ελλάδα. Και ήταν 11η θέση στους 150 συλλόγους. Και πρώτος σύλλογος στην ΕΑΣ στα αγώνια K18. Σημαντικότερες διακρίσεις αυτούς τους αγώνες ήταν ο Μαρίνος Υπόσης που ήταν τρίτος στη θωροβολία και δεύτερος στη σκοβολία. Ο Κλάδης Φώτης που ήταν πέμπτος στα 5 χιλιόμετρα βάδιν. Και ο Κώτης ο Πέτρος που ήταν ένατος στο δέκατο που είχε γίνει ένα μήνα πριν στα Τρίκαλα και 13ο στα 110 εμπόδια. Ο τρίτος αγώνας ήταν K20 ΣΕΡΕΣ 28-29 στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Η βαθμολογία ήταν 23 βαθμούς για το σύλλογο, ήταν 28ος στους 150 συλλόγους στα αγόρια, τρίτος σύλλογος στην ΕΑΣ και σημαντικότερες διακρίσεις ήταν ο Μαρίνος Κώστας 4ος στη σφαίρα, 8ος στο δίσκο και ο Κλάδης ο Φώτης 4ος στα 10 χιλιόμετρα βάδι. Ο επόμενος αγώνας ήταν το αναπτυξιακό πρωτάθλημα K16 στη Χαλκίδα, λέγεται αναπτυξιακό γιατί χωρίζεται στα K16 αγώνες σε δύο ομίλους. Είναι ο νότιος όμιλος που γίνεται κάπου στην Αθήνα και ο βόρειος όμιλος που γίνεται κάπου στη Θεσσαλονίκη. Είμαστε 35η θέση στα κορίτσια, πάλι σε 160 σωματεία. Πιο σημαντικές διακρίσεις ήταν η Μουχάη Νεφέλη 8η στον αγωνισμό, η Αβούρη Έλενα 12η στον αγωνισμό και η Πλέσσα Χριστίνα 8η στα 3 χιλιόμετρα βάδι. Ο επόμενος αγώνας για να τελειώσουμε τα Πανελλήνια ήταν το Πανελλήνιο K23 και ανδρών και γυναικών ταυτόχρονα στον Πόλο, 1 με 2 Αυγούστου. Ο Ποστούζας Πέτρος ήταν 5ος στα 3 χιλιόμετρα φυσικά εμπόδια στο K23 και 10ος στους άντρες. Συνεχίζουν τα διασυλλογικά, το K18 στην Πάτρα. Συμμετείχαμε 16 αθλητές. Οι Αγγές ήταν 7η στην βαθμολογία στα αγόρια. Στα K16 στην Πάτρα 22 αθλητές. Ήταν ο σύλλογος μας δεύτερος στη βαθμολογία των αγοριών. Στο K20 με 4 αθλητές. Βλέπετε ότι ανεβαίνουν οι ηλικίες, τα παιδιά σταματάνε για κάποιους λόγους σπουδές και λιγοστεύουν τα παιδιά που συμμετέχουν. Ήταν 14ο σύλλογος στη βαθμολογία. Και πάμε τώρα στα αγωνίσματα των μικρών, το K14, που θα βραβεύσουμε και 5 παιδιά φέτος, πρώτη φορά, αλλά έχουν τόσο μεγάλο ταλέντο και ικανότητα που είναι τα 5 παιδιά από τα καλύτερα στην Ελλάδα στην ηλικία του 6η δημοτικού και 1η γυμνασίου στα αγωνίσματά τους. Και ελπίζουμε του χρόνου, συνεχίζοντας με συνέπεια τις προπονήσεις και τους αγώνες, να φτάσουν πολύ ψηλά. Στο ellipτικό τρίαθλο συμμετείχαν 30 αθλητές, πήραμε 14 μετάλλια συνολικά και στο δρομικό τρίαθλο 22 αθλητές και πήραμε 12 μετάλλια. Συμμετείχαμε ακόμα σε όλους τους αγώνες στη Λευκάδα με 17 αθλητές και ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον κύριο Περιφερειάρχη που έδωσε τα παιδιά δυνατότητα να μετακινηθούν στους αγώνες αυτούς στη Λευκάδα. Και είναι και τα Αγιάλια που ήταν σαν αγώνας προετοιμασίας στο Αίγυο στις 7 με 14 αθλητές. Ιδιαίτερη αναφορά θέλω να δώσω στους 4ους αγώνες φιλίας που διοργανώσαμε το Εργατικό Κέντρο Ζακίνθου στις 4 Πέμπτου στην πλατεία Σολομού και έγινε πρώτη φορά. Αγώνες που έλαβαν μέρος πάνω από 200 παιδιά από τα δημοτικά και τα γυμνάσια και έγιναν για πρώτη φορά στην πλατεία Λιτσιού μας. Και ευελπιστούμε, κύριε Κωνσταντίνο, ότι το έχουμε και διαβεβαίωσή σας, ότι θα γίνουν και φέτος. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Με υγεία, πρόοδο και χωρίς τραυματισμούς. Λοιπόν, αναμφίβολα η χρονιά που μας πέρασε για το τμήμα της Αγίας της Καλαθοσφαίρισης ήταν ίσως μία από τις καλύτερες χρονιές του συλλόγου μας. Ο σύλλογος είχε ρεκόρ παιδιών, 180 αθλητές και μαζί με το αντρικό 200 άτομα. Να σας ενημερώσω ότι πέρσι υπήρχε λίστα αναμονής περίπου για 30 παιδιά. Όπως είναι και φέτος, έχουμε πάλι λίστα αναμονής με παραπάνω παιδιά. Δηλαδή υπάρχουν παιδιά που θέλουν να έρθουν στο μπάσκετ και δυστυχώς δεν έχουμε χώρο για να τα βάλουμε. Πάμε τώρα. Ο σύλλογός μας, η ιατρική του ομάδα πραγματοποίησε την άδοση στην Α2 ΣΚΑΗ. Μια κατηγορία η οποία πραγματικά είναι αυτή που αξίζει να βρίσκεται ο σύλλογός μας. Έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια από τον προπονητή και τους αθλητές έτσι ώστε η ομάδα να επανέλθει εκεί που πραγματικά της αξίζει. Πάμε τώρα. Κατεβάσαμε 7 αγωνιστικά τμήματα. Ανδρικό, παιδικό Α, παιδικό Β, U14, U13, νεάνιδες και κορασίδες. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο νούμερο για το νησί το οποίο βρισκόμαστε και αν αναλογιστεί κανείς τις δυσκολίες που υπάρχουν με το καράβι, με τις μετακινήσεις, με όλα αυτά.
Ακόμα, δημιουργήθηκε τμήμα για παιδιά από το ειδικό σχολείο. Είναι τα τελευταία δύο χρόνια ο σύλλογός μας έχει δημιουργήσει ειδικό τμήμα με προπονήτρια, την κυρία Μασλάρη Ελένη, σε συνεργασία με το ειδικό σχολείο, απασχολεί παιδιά τα οποία δεν μπορούν να ενταχθούν στην Ακαδημία μας και εντάσσονται σε ένα ειδικό τμήμα για αυτά. Στη συνέχεια, στην Ακαδημία μας πήραμε για πρώτη φορά παιδιά από την ηλικία των 5 χρονών, καθότι είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση. Και υπήρχε και πάρα πολύ μεγάλη ευχαρίστηση από όλους για την πράξη αυτή. Πάμε τώρα λίγο στα αγωνιστικά. Το παιδικό Α παρέμεινε στην κατηγορία κόντρα σε δυνατές ομάδες όπως ο Αγώνας, όπως ο Προμηθέας και άλλες ομάδες στην Πάτρα. Το παιδικό Β για άλλη μια χρονιά αγωνίστηκε με μικρότερα παιδιά και είχε μια πάρα πολύ αξιόλογη παρουσία. Οι U14, U13 συμμετείχαν στα αναπτυξιακά πρωταθλήματα τα οποία γίνανε με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Οι προπονητές ήταν ο Τζινόπουλος Ανέσης και ο Αντώνης ο Ακτίδης, ο οποίος γιορτάζει κιόλα σήμερα. Χρόνια πολλά, κύριε Ακτίδη. Λοιπόν, στη συνέχεια, τα τμήματα Νεανίδων και Κορασίδων πραγματοποίησαν μια πάρα πολύ αξιόλογη πορεία. Μάλιστα, το τμήμα των Νεανίδων τερμάτισε στην 4η θέση. Η προπονήτρια του ήταν η Μέρη Μαλεβίτη. Στη συνέχεια, είχαμε κάποιες ατομικές διακρίσεις από τους αθλητές. Η Μαρκεσίνη, η Μαρίνα, η Μαρία, η Μουζάκη κλήθηκαν από την Ευθύνη του Πελοποννήσου και συμμετείχαν σε αγώνες των ενώσεων. Το οποίο σημαίνει ότι ήταν ανάμεσα στις καλύτερες αθλήτριες της περιφέρειάς μας. Πιστεύω ότι αξίζει να χειροκρότημα για τις κοπέλες. Και τέλος, είχαμε την τιμή για δεύτερη χρονιά, τα τελευταία 3 χρόνια, να έχουμε έναν αθλητή στη μειχτή ΕΣΚΑΗ, που αγωνίστηκε μαζί με τα καλύτερα παιδιά της Ελλάδας στο τουρνουά που έγινε στην Αθήνα. Δηλαδή, ήταν ανάμεσα στους καλύτερους 80 αθλητές σε όλη την Ελλάδα. Και ήταν ο Δημήτρης ο Γεβάρτης. Ένα ευχαριστώ για τον Δημήτρη. Πάμε τώρα παραδοσιακά στις δράσεις και την εξωστρέφεια του συλλόγου, η οποία τα τελευταία χρόνια αναμφίβολα είναι μεγάλη. Πήγαμε, παρακολουθήσαμε τον αγώνα του Ολυμπιακού με την Παρτιζάν στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Στη συνέχεια, όπως ανέφερε ο κύριος Μάργαρης, υπήρξε η παρουσίαση του βιβλίου «Δύναμη της Ήττας», του θρύλου του Ευρωπαϊκού και Ελληνικού Μπάσκετ, Μπάνε Πρέλεβιτς. Ακόμα υπήρξε συμμετοχή στο τουρνουά, στο μεγάλο τουρνουά του ΠΑΟΚ, U14-U15, με ομάδες που συμμετείχαν όπως Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, και ο σύλλογος μας μάλιστα είχε μια ιστορική νίκη απέναντι στο Παναθηναϊκό Β. Πιστεύω αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα για τα παιδιά αυτά που κερδίσαμε μετά από το Παναθηναϊκό. Το Πάσχα, στο καθιερώνο Πασχαλινό κάμπ που κάνουμε, ήρθε ο coach Θανάσης Παπαχατζής, προπονητής ο οποίος έχει υπάρξει βοηθός στο Παναθηναϊκό, στην ΑΕΚ, στο Μαρούσι, στο εξωτερικό. Φέτος, για να καταλάβετε πόσο μεγάλη αξία έχει σαν προπονητής, είναι βοηθός προπονητή στη Φενέρμπαξε στην Τουρκία, στη γυναικεία ομάδα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο όνομα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Λοιπόν, πραγματοποιήθηκε φιλικός αγώνα στην Παναγούλα U14 και U13 με την ομάδα του Κόρυβου. Τέλος, έγινε το καλοκαιρινό camp, το οποίο έγινε για 2 εβδομάδες στο ABC, που είναι τα τελευταία 10 χρόνια και έχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Θα ήθελα να αναφέρω κάτι ακόμα. Ο σύλλογος μας τα τελευταία χρόνια προσπαθεί να αναπτύξει ένα δίκτυο συνεργατών για τα παιδιά τα οποία φεύγουν από εδώ να πάνε να σπουδάσουν. Φέτος, 3 παιδιά τα οποία περάσαν σε σχολές, ο Καψάς και η Μάρκος, ο λογοθέτης ο Κωνσταντής και ο Βυσβάρης ο Δημήτρης, με ενέργειες του συλλόγου μας, συνεχίζουν να αγωνίζονται σε ομάδες στον τόπο των οποίων περάσανε. Οπότε, ο σκοπός μας εμάς είναι τα παιδιά όταν φεύγουν από εδώ να τα βοηθάμε έτσι ώστε να συνεχίσουν την πορεία τους. Και κάτι ακόμα θέλω τελευταίο να αναφέρω για ένα παιδί το οποίο έφυγε πριν κάποια χρόνια με μεταγραφή στο ΠΑΟΚ, το Διονύση το Λιβέρι. Φέτος είναι αρχηγός στην ομάδα του ΠΑΟΚ, στην εθνική ομάδα του ΠΑΟΚ, και η σχολική του ομάδα πέρασε το Πανελλήνιο και έχει διασφαλίσει μόρια τα οποία θα τον βοηθήσουν στις πανελλήνιες εξετάσεις του. Και αν η ομάδα κερδίσει το Πανελλήνιο, μπορεί να θα συμμετέχει στο παγκόσμιο, μπορεί να μπει άνευ στις σχολές. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ένα παιδί που έφυγε από εμάς έχει μια πορεία η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι ένα ανήσυχο πνεύμα. Είναι ένας άνθρωπος, ένας επιχειρηματίας, ο οποίος έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ήταν πρώην πρόεδρος στο επιμελητήριο, έχει το γιο του στο Στίβο, τον Πέτρο, και βοηθάει πάρα πολύ και είναι το νέο αίμα στο ΔΣ της ΑΓΕΣ. Κυρίες και κύριοι, Φώτης Κώτης.
φορές από αυτό εδώ το πάνελ, αλλά με διάφορους ρόλους, αλλά σήμερα είναι ο πιο σημαντικός ρόλος που έχω, που είναι γονέας. Θέλω να πω ότι πραγματικά οι Αγίες είναι ένα κόσμημα. Και θέλω να μιλήσω στους γονείς, καταρχήν, έτσι, παρόλο που οι πρωταγωνιστές είναι οι αθλητές. Θέλω να μιλήσω στους γονείς για να τους πω συγχαρητήρια που φέρνουν τα παιδιά τους στον αθλητισμό. Ίσως είναι η σημαντικότερη δεξιότητα που αποκτάμε μέσα από τον αθλητισμό, μια δεξιότητα που δεν την αποκτάμε μέσα από την εκπαίδευση στα σχολεία μας. Είναι ικανότητες και διάπλαση χαρακτήρα που μας λείπει ως κοινωνία στην Ελλάδα, δηλαδή να έχουμε ανθρώπους που να έχουν μάθει να υπερνικάνε τον εαυτό τους, να διαχειρίζονται την ήττα, να διαχειρίζονται την νίκη σε δεύτερο βαθμό, αλλά πρώτα να διαχειρίζονται την ήττα, να διαχειρίζονται τη συνεργασία, να δουλεύουν με κανόνες, να αντιλαμβάνονται ότι υπάρχει μια αντικειμενικότητα νίκης, αξίας, να σέβονται αυτόν τον νικητή που τους κέρδισε, να χαίρονται επειδή κερδίσανε άξιους αντιπάλους. Όλα αυτά μας λείπουν πάρα πολύ ως κοινωνία, μας λείπουν για να δομήσουμε τους αυριανούς πολιτευτές, επιχειρηματίες, ανθρώπους, για να μπορέσουμε να βελτιωθούμε. Θέλω να πω στα παιδιά, συνεχίστε τον αγώνα σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε και θα το δείτε στα επόμενα χρόνια να μπορέσετε να το αξιολογήσετε. Τώρα είναι λίγο πιο αρκετά νωρίς, αλλά θα μπορέσετε να το αξιολογήσετε. Είναι πραγματικά στιγμές που περνάς σαν γονέας, γιατί αυτό που τρέχουμε όλοι οι γονείς το ξέρετε πόσο αγωνιζόμαστε και πόσο υποστηρικτικοί είμαστε, αλλά το να διαχειριστούμε τραυματισμούς, αγωνίες, ταξίδια, κόπους, αλλά αξίζει τον κόπο. Θέλω από εδώ να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Αχτύπη. Ο Νίκος ο Αχτύπης ήταν αυτός ο οποίος οδήγησε το γιο μου να ασχοληθεί με το στίβο. Συγγνώμη για το μπάσκετ, αλλά το νούμερο ένα άθλημα είναι ο στίβος. Ήμουν γενικός γραμματέας στο ΑΝΟΣ, δημιουργήσαμε την κολύμβηση, τα παιδιά μου ήταν και στην κολύμβηση αργότερα. Ήμουν αντιπρόεδρος στη Δόξα Λιθακιάς, έτρεχα τις ακαδημίες στα παιδιά για ποδόσφαιρο. Παιδιά, ο στίβος αυτός είναι το νούμερο ένα. Το νούμερο ένα είναι ο στίβος, είναι ο βασιλιάς. Λοιπόν, είμαι αισιόδοξος, γιατί πραγματικά οι αιρετοί μας αυτή τη στιγμή είναι καλοί φίλοι και έχουν καλή διάθεση. Είναι πρώτη φορά που δεν είναι μόνο αυτοί που είναι επικεφαλής, αλλά είναι και αντιδήμαρχοι που δουλεύουν, όλοι οι αντιδήμαρχοι. Δηλαδή, πραγματικά σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας. Αυτό που θέλω να πετύχουμε, που δεν το έχουμε πετύχει, είναι διοργανώσεις. Όταν ήμουν πρόεδρος τελειώνοντας τη θητεία, εμείς στο Επιμελητήριο, παρέα και με το Δήμο, κάναμε τον πρώτους αγώνες στο στάδιο της Ακίνθου. Θεωρώ και ζητάω από όλους τους υπόλοιπους και φέτος, τη χρονιά του 2026, να κάνουμε αγώνες σε αυτό το κόσμημα. Και είμαι αισιόδοξος, γιατί πραγματικά το ακούτε και το ψάχνετε. Ελπίζω να μας πείτε καλά λόγια και καλά πράγματα. Να σκεφτείτε ότι σαν γονέας κάθε Παρασκευή πηγαίνω στην Πάτρα για τη έλλειψη κλειστού χώρου για γυμναστική κάθε Παρασκευή στην Πάτρα. Σας ευχαριστώ όλο, ένα χειροκρότημα στους αθλητές. Δώσει όλη του την αγάπη για να μπορέσει οι Αγίες και τα τμήματα, ο ΖΑΟ και η άλλη ομάδα καινούρια στο βόλεϊ να μπορούν ανθρώπινα να κάνουν προπονήσεις σε αυτό το χώρο. Είναι γονέας και είναι και διευθυντής στο σχολείο. Κυρίες και κύριοι, καλούμε στο βήμα τον κύριο Παναγιώτη Μουσάκη. Κύριε Βουλευτά, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι της Αγίας, γονείς και παιδιά,
Ευχαριστώ θερμά για την ηθική πρόσκληση. Βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας με διπλή ιδιότητα, όπως είπε ο κ. Αναγνωστόπουλος. Αν και που μοιάζει διαφορετική βέβαια, αλλά έχει ένα κοινό παρανομαστή. Την αγάπη για τα παιδιά μας και την πίστη για τον αθλητισμό ως μέσο διαμόρφωσης χαρακτήρων. Ξεκινώ με την ιδιότητά μου ως γονέας, που με αγγίζει προσωπικά. Έχω τη χαρά να βλέπω τον 16χρονο γιο μου να αγωνίζεται σε γήπεδα μπάσκετ με τη φανέλα της Αγίας τα τελευταία 6 χρόνια. Επίσης, η 14χρονη κόρη μου έκανε τα πρώτα βήματα, τα αθλητικά της βήματα στην Αγίας, πριν την κερδίσει στο βόλεϊ, βέβαια. Ως γονέας μπορώ να καταθέσω ότι η συμμετοχή ενός παιδιού στην Αγίας δεν είναι απλώς εκγύμναση. Είναι μάθημα ζωής. Είναι η πειθαρχία, η ομαδικότητα, η διαχείριση της ήττας και η ταπεινότητα της νίκης. Είδα τα παιδιά μου να κοινωνικοποιούνται, να αποκτούν αυτοεπίθεση και να μαθαίνουν ότι για να πετύχεις κάτι χρειάζεται κόπος και επιμονή. Για όλα αυτά, οφείλω ένα ευχαριστώ στους προπονητές και στις διοίκησεις του Σωματείου. Από το καλοκαίρι του 2023 ανέλαβα τη διεύθυνση του Δευτέρου Λυκείου Ζακίνθου. Όπως πολύ γνωρίζετε, είναι ένα από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα του νομού μας. Έχει επιφάνεια 5.200 τετραγωνικά. Το γυμναστήριο, εκ των οποίων το γυμναστήριο είναι 1.540. Είναι το σπίτι που προπονούνται τα παιδιά μας, το μοναδικό αυτή τη στιγμή. Από την πρώτη στιγμή ο στόχος μου ήταν ο χώρος να γίνει ασφαλής και λειτουργικός. Σε αυτό το σύντομο διάστημα, με τη συμπαράσταση της Αγίας και μέσω έντονων πιέσεων προς το Δήμο, καταφέραμε σημαντικά έργα. Την οριστική επισκευή της συσκευής, το καλοκαίρι, το Σεπτέμβριο του 2024, τον εξυγχρονισμό των ηλεκτρολογικών, την ολοκλήρωση της πολύπαθης πυρασφάλειας και την αναβάθμιση με φωτιστικά LED στα αποδυτήρια. Και δεν σταματάμε εδώ. Έχουμε ήδη δρομολογήσει, έχει ήδη δρομολογηθεί από ό,τι γνωρίζω, το νέο εξωτερικό γήπεδο μπάσκετ βόλεϊ με λαστοντερές. Επίσης έχουν δρομολογηθεί νέες πόρτες στα αποδυτήρια και επιπλέον εξωτερικός φωτισμός. Θέλω να υπογραμμίσω ότι η Αγίας δεν είναι απλώς ενοικιαστής εισαγωγικά του χώρου. Είναι ένας πολύτιμος συνεργάτης. Η πίεση που ασκήσαμε μαζί προς τις αρχές ήταν καταλυτική. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσιο το Σωματείο για τις δικές του πρωτοβουλίες. Φέτος έγινε γενικός καθαρισμός του γηπέδου μετά από 25 ολόκληρα χρόνια με πρωτοβουλία της Αγίας. Έγινε καθαρισμός των αποθηκευτικών χώρων με απομάκρυνση του παλαιού εξοπλισμού. Και επίσης έγιναν και 2 δωρεές, τα φωτιστικά σώματα του αγωνιστικού χώρου από την εταιρεία Spotify και ο πίνακας αγώνων από τη Fraport με ενέργειες που έγιναν με την προσωπική φροντίδα του μέλους του ΔΣ, κ. Δινήσιο Μουζάκη. Υπάρχουν πολλά να γίνουν, από ελαιοχρωματισμούς, τοποθέτηση μεμβράνης στα παράθυρα για να μειώσουμε τη θερμοκρασία το καλοκαίρι, μέχρι την αλλαγή καθισμάτων στις κερκίδες. Δεσμεύουμε ότι θα συνεχίσουμε με την ίδια θέση. Επίσης, ήθελα να αναφέρω ότι μετά από προσωπικές ενέργειες με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, το καλοκαίρι του 2003 που ανέλαβα, εντάξαμε το σχολείο στο πρόγραμμα ενεργειακής αναβάθμισης Ηλέκτρα. Το σχολείο, το κύριο κτίριο και το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο, η διαδικασία της ένταξης συνεχίστηκαν με την παρούσα Δημοτική Αρχή και έχει φτάσει σε ένα καλό στάδιο από ό,τι γνωρίζω. Από πληροφορίες που έχω, έχει σταματήσει λίγο η διαδικασία και θα θέλαμε και τη βοήθεια του βουλευτή, όσο είναι δυνατό, μήπως καταφέρουμε και φτιάξουμε το κλειστό. Το κόστος για το κλειστό γυμναστήριο αγγίζει το 1 εκατομμύριο ευρώ της ενεργειακής αναβάθμισης. 950 και 980-950 εκατομμύρια. Και άλλα τόσα για το σχολείο. Κλείνοντας, εύχομαι σε όλους τους αθλητές μια χρονιά χωρίς τραυματισμούς, γεμάτη επιτυχίες και κυρίως γεμάτη χαμόγελα στα γήπεδα. Καλή χρονιά και καλή πρόοδο στα παιδιά μας. Ευχαριστώ. Και τον εκπροσώπου των θεσμών μας και σας ευχαριστούμε. Έχω κάθε χρόνο αυτό το δυσάρεστο λίγο καθήκον να υπενθυμίσω τι μας λείπει.
Και όπως βλέπετε από αυτούς που μίλησαν νωρίτερα, όλα προκύπτουν καινούργια. Αλλά εγώ δεν θα αναπτύξω τέτοια πράγματα, κάθε άλλο. Θα πω στην πραγματικότητα αυτά τα δύο έργα, τα μεγάλα τα οποία διεκδικούμε, είναι σημαντικό ότι φαίνεται πως βρισκόμαστε κοντά τους. Άρα ουσιαστικά δεν θα είχα και κάτι να πω ειδικά για αυτά τα δύο έργα. Θέλω όμως να επιχειρήσω, τώρα που νιώθουμε ότι είναι κοντά, και ελπίζω να δικαιωθούμε και να δικαιωθείτε εσείς που το προσπαθήσατε, να δώσω κάποια επιπλέον επιχειρηματολογία στις συναντήσεις τις οποίες κάνετε. Από την εμπειρία μου και στον αθλητισμό και στην επιχειρηματικότητα και στη ζωή την ίδια, βλέπω ότι όλες οι στιγμές στη ζωή δεν είναι ίδιες. Με την έννοια ότι υπάρχουν χρονικά περιθώρια που είναι πιο πιθανό να πετύχουμε κάποιους στόχους. Και είναι χρέος μας να αναγνωρίζουμε αυτά τα χρονικά περιθώρια και να επιμείνουμε να τα διεκδικήσουμε. Το 2006 είχαμε ένα καταστροφικό σεισμό που έθεσε εκτός λειτουργίας την κλειστή αίθουσα γυμναστικής στο δημοτικό στάδιο. Χάσαμε τότε το χώρο που κάναμε προπόνηση και πήγαμε, ευτυχώς που υπήρχε, στο κλειστό της Παναγούλας. Εκεί λοιπόν που έπρεπε να επιμείνουμε να δημιουργηθεί ένα νέο κλειστό, αφού το παλιό κρίθηκε ακατάλληλο, που είπαμε ήταν αίθουσα γυμναστικής. Τώρα θα είχαμε κλειστό. Εάν το διεκδικούσαμε τότε, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα το είχαμε τώρα. Και γιατί? Διότι ήταν μια υποδομή αθλητική που λειτουργούσε. Ποιος θα αρνηθεί όταν λειτουργεί κάτι να το αποκαταστήσει? Χάσαμε την ευκαιρία. Πάμε στο 2018. Πάλι σεισμός και πλήττει αυτή τη φορά τη νότια κερκίδα του Δημοτικού Σταδίου. Χάνουμε πάλι την ευκαιρία, παρότι ο νομός τέθηκε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, οι χρηματοδοτήσεις είναι, όπως γνωρίζετε εσείς, πιο εύκολες και θα μπορούσε τότε και η μελέτη να χρηματοδοτηθεί και η κατασκευή. Χάσαμε δυστυχώς και αυτή την ευκαιρία. Κατά τη γνώμη μου, από το 2023, κύριε Βουλευτή, κύριε Δήμαρχε, έχουμε μια άλλη συγκυρία θετική. Τι γνωρίζετε, δεν χρειάζεται να την αναφέρουμε. Βλέπουμε μετά από πολλά χρόνια το Βουλευτή και το Δήμαρχο να πηγαίνουν μαζί στα Υπουργεία, να είναι ενωμένοι, και αυτό το πράγμα είναι η αρχή, γιατί αυτό είναι η αρχή και στον αθλητισμό, ότι με την ενότητα μπορούμε να πετύχουμε πράγματα. Λοιπόν, αυτή τη συγκυρία δεν έχουμε το περιθώριο να τη χάσουμε. Τώρα, στη γειτονιά μας κάποιοι δουλεύουν. Δηλαδή, εμείς μπορεί να χάσαμε αυτά τα παράθυρα, αλλά η γειτονιά μας προχωρεί. Μόλις χθες διάβαζα ότι αντικαθίσταται το ταρτάν, ο ελαστικός τάρτας, στο Δημοτικό Στάδιο Αργοστολίου. Εμείς πριν λίγα χρόνια βάλαμε για πρώτη φορά το ταρτάν. Αυτοί το αντικαθιστούν. Καταλαβαίνετε πόσο προηγούνται. Να θυμηθώ και μερικά άλλα. Πάντα από την γειτονιά μας. Λοιπόν, στις 21 Δεκάτου του 2025 έχουμε στο Αγρίνιο μια χρηματοδότηση για νέο γήπεδο μπάσκετ βολέι με μερικώς αεροϊποστηριζόμενο στέγαστρο, θόλο. Το ίδιο πράγμα στο Δήμο Βόρειας Κέρκυρας στις 23 Απριλίου του 2025 με τον Δήμαρχο κύριο Μαχημάρη να λέει πως προχωράμε με γοργούς ρυθμούς για το δεύτερο κλειστό του Δήμου Βόρειας Κέρκυρας. Τώρα το 23 φαίνεται ότι υπογράφηκε μια σύμβαση στην Κέρκυρα για τη δημιουργία κλειστού γυμναστήριου στις Αλικές Ποταμού με μεγάλο προϋπολογισμό. Αναρωτιέμαι πραγματικά αν έχει προχωρήσει, αλλά μιλάμε για σύμβαση. Το 2022 η Ζαχάρο άνοιξε τις πύλες της σε ένα νέο κλειστό, το 8ο στο Νομό Ηλίας. Κύριε Δήμαρχε, επειδή έχετε σχετικά, πρέπει να φέρετε και εδώ τον τρόπο με τον οποίο καταφέρουν να έχουν 8 κλειστά στην Ηλία. Γιατί
Και 12 στην Κρήτη. Και 12 στην Κρήτη. Η Κρήτη. Στο Ηράκλειο. Τέλος πάντων, εντάξει. Εμείς συγκρίνουμε πολύ μεγαλύτερες περιοχές και σε πληθυσμό, αλλά τέλος πάντων 8 κλειστά στην Ηλιά. Μπράβο τους. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Και για να μην σας κουράζω, καθώς πριν σας κουράζω, την τελευταία, στο τέλος του 25, δεν ξέρω αν το παρακολουθήσατε, ο κύριος Βρούτσης ήταν παρόν στις βραβεύσεις ΨΑΤ, όπου βραβεύτηκαν οι καλύτεροι Έλληνες αθλητές και αθλήτριες και οι καλύτερες ομάδες ανδρών και γυναικών. Είπε λοιπόν προς το τέλος του ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα γίνονται 350 αθλητικά έργα. Εκτελούνται 350 αθλητικά έργα. Λοιπόν, νομίζω ότι Ζάκηθος δικαιούται 2 από αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Να έχετε με υγεία πάνω απ' όλα. Να συγχαρώ το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΓΕΣ, αλλά και τους αθλητές για την πολύ καλή δουλειά την οποία κάνουν και τους γονείς βέβαια, οι οποίοι υποστηρίζουν τόσο πολύ τα παιδιά τους για να είναι σε αυτούς τους αγωνιστικούς χώρους, που νομίζω ότι όλα τα παιδιά θα πρέπει να οδηγούνται σε αυτά τα αθλήματα, όπως και στον πολιτισμό, στη μουσική, γιατί νομίζω είναι ενέργειες οι οποίες οδηγούν σε πολύ καλούς δρόμους και δεν θα ήθελα να αναφερθώ για τα υπόλοιπα άσχημα τα οποία βλέπουμε σήμερα στην κοινωνία μας. Εγώ θεωρώ ότι απόψε είναι μια βραδιά πανηγυρική, είναι μια βραδιά στην οποία πρέπει να λέμε όμορφα πράγματα. Δεν πρέπει να αναφερόμαστε σε πράγματα που πονάνε, αλλά αφού κάνατε την αρχή και θέλετε να τα πούμε, ας πούμε έτσι για 2 λεπτά, θα είμαι και πολύ σύντομος. Μιλάτε γιατί δεν έχουμε εμείς κλειστό γυμναστήριο, γιατί η εξέδρα μας από το 18 ήταν κλειστή, γιατί εμείς δεν έχει τύχει να έχουμε όλα αυτά τα οποία έχουν άλλες περιοχές. Καταρχάς, υπήρχε μια τεράστια συζήτηση που γινόταν το προηγούμενο διάστημα για το κλειστό γυμναστήριο. Αλήθεια, ξέρετε να υπήρχε καμιά μελέτη περί κλειστού γυμναστηρίου και δεν τη γνωρίζαμε? Κάποιος έπρεπε οι βουλευτές να τους βγάλουμε στην άκρη, και δεν λέω βουλευτής, οι βουλευτές δεν φτιάχνουν μελέτες. Οι βουλευτές αυτό που κάνουν, ο ρόλος τους είναι όταν η τοπική αυτοδιοίκηση φέρει κάποια μελέτη και διεκδικήσει κάτι, να συνδράμουν αυτή την προσπάθεια και να πάνε στα Υπουργεία μαζί με τους τοπικούς άρχοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης να διεκδικήσουν τη χρηματοδότηση. Αυτή την ώρα συζητάγαμε, μάλλον τα προηγούμενα χρόνια συζητάγαμε και λέγαμε για κλειστό γυμναστήριο, και όχι μόνο δεν υπήρχε μελέτη, αλλά συζητάγαμε αν θα πάμε στο Φιολίτη, αν θα πάμε στο γήπεδο εδώ το δημοτικό, εάν θα το κάνουμε βοηθητικό γήπεδο για την ομάδα της Ακίνθου. Δηλαδή δεν είχαμε καταλήξει πού θέλουμε, όχι μελέτη, γιατί για να κάνεις μελέτη πρέπει να έχεις και το τοπογραφικό που θα το στήσεις και το κλειστό. Αλλά συζητάγαμε για το πού θα πάει το κλειστό. Τέλος πάντων, κάποιος πρέπει να παίρνει την απόφαση και να λέει εδώ θα πάει το κλειστό, και αυτό είπαμε, και βρέθηκε και η Δημοτική Αρχή συγκεκριμένη, του κ. Στασινόπουλου, και τους οποίους τους ευχαριστώ, για να φτιάξουν τελικά τη μελέτη του κλειστού γυμναστηρίου και να έχουμε στα χέρια μας μια συγκεκριμένη μελέτη. Η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή έβαλε 2 εκατομμύρια ευρώ στην προηγούμενη τοπική αυτοδιοίκηση, παρόλο που δεν υπήρχε μελέτη, παρόλο που δεν είχαν αποφασίσει που θα το κάνουν το γήπεδο το κλειστό, έβαλε όμως 2 εκατομμύρια να ξεκινήσει κάτι, να κάνουν μια μελέτη και να προχωρήσει το έργο. Δεν θέλω, λέει, να γίνει, γιατί θα το κάνει η περιφέρεια, λες και θα το πήγαινε στο σπίτι της στο κλειστό, δεν ήθελε να το κάνει. Χάθηκαν τα 2 εκατομμύρια, έφυγαν, μείναμε πάλι χωρίς μελέτη, χωρίς να προχωράμε στην κατασκευή του έργου. Το ίδιο γινόταν και με την εξέδρα. Από το 18 η εξέδρα, η κερκίδα του γηπέδου διαλυμένη, το λέγαμε κάθε χρόνο ότι πρέπει να γίνει μια μελέτη, να γίνει μια στατική μελέτη. Νομίζω ότι όσοι περνάτε και πηγαίνετε, γιατί εγώ είναι το χωριό μου εκεί, όσοι περνάτε, είδατε τον γκρεμισμένο τείχος που μπήκαν πλέον τα μηχανήματα για να γίνει η μελέτη στατικότητας της κερκίδας. Έγινε τώρα. Ο Δήμαρχος, μετά από τη συνάντηση την οποία είχαμε πέρυσι, πριν από 8 μήνες περίπου, με τον κύριο Βρούτση, είπε ότι εγώ συμφωνώ, μάλιστα και στην επαφή που είχα και με τον Πρωθυπουργό, ότι του είπα ότι είναι απαράδεκτο να μην υπάρχει στη Ζάκυνθο κλειστό γυμναστήριο. Δεν μπορεί με άλλες περιοχές, όπως είπε ο κύριος Θοδωρής προηγουμένως, να έχουν 8 και 12 κλειστά γυμναστήρια και η Ζάκυνθος να μην έχει ούτε ένα.
και λέει βεβαίως ότι πρέπει να γίνει. Πήγαμε λοιπόν στον κύριο Βρούτση, ο οποίος μας είπε ότι φέρτε μας τη μελέτη, και τη μία μελέτη και την άλλη, για να τις χρηματοδοτήσουμε να προχωρήσουμε. Το είχα ανακοινώσει αυτό. Εδέησε λοιπόν και γίνει και η μελέτη και της Κερκίδας και του κλειστού γυμναστηρίου και τελικά την παρουσιάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα στον κύριο Βρούτση, στον Υπουργό, και νομίζω ότι η ανακοίνωση η επίσημη θα γίνει τέλος Φεβρουαρίου, όταν πλέον δεν θα γίνουν προγραμματικές και όλα αυτά, θα πιστωθούν 4 εκατομμύρια στο Δήμο της Ζακύνθου, 3,5 εκατομμύρια για το κλειστό και 500.000 ευρώ οι μελέτες οι οποίες έχουν γίνει για την εξέδρα, την κερκίδα του σταδίου. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Δεν είναι τελειώσαμε με αυτό το θέμα, αλλά θα κάνουμε τις επίσημες ανακοινώσεις τότε, γιατί όπως είπε και ο Πρόεδρος, και πολλές φορές έχουμε περάσει και νομίζω ότι γινόμαστε και πιστευτοί από τις πολλές φορές που το έχουμε πει ότι θα πρέπει να γίνει το κλειστό, δεν πιθανόν να μας πιστεύει και κανένας. Άρα λοιπόν οι νέες ανακοινώσεις θα γίνουν προς το τέλος του Φεβρουαρίου, γιατί αυτή την ώρα έρχονται τα χρήματα στα Υπουργεία από το πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων, γιατί από εκεί θα χρηματοδοτηθούμε. Θα μπουν λοιπόν στα ταμεία του Δήμου, ο Δήμος θα κάνει τις προκηρύξεις για το έργο και θα αρχίσει να το υλοποιεί. Ο ρόλος ο δικός μου από εκεί τελειώνει, κύριε Δήμαρχε, όπως καταλαβαίνετε. Εσείς θα πάρετε τα χρήματα για να γίνουν αυτά τα δύο σημαντικά έργα. Αυτή είναι η όλη πορεία και εγώ καταλαβαίνω τον κόσμο να αντιδρά, αλλά κάποιοι πρέπει να παίξουν τον ρόλο για τον οποίο ψηφίστηκαν και κάποιοι θα παίζουν τον ρόλο απέναντι στην κοινωνία για τις δεσμεύσεις τις οποίες κάνουν προεκλογικά. Δεν μπορεί να βγαίνεις, ας πούμε, να γίνεις δήμαρχος και στο τέλος να μην μπορεί να κάνεις μια μελέτη μετά από 4 χρόνια. Μελέτη, όχι να φτιάξεις το έργο, να κάνεις μια μελέτη την οποία να τη διεκδικήσεις για να τη χρηματοδοτήσεις. Αυτά είναι τα προβλήματα. Εγώ δεν θέλω να κρυβιάξω άλλο. Νομίζω ότι απάντησα σε όλα αυτά και βέβαια να έχουμε μια καλή εξέλιξη, να μπορέσουμε να αποκτήσουμε τουλάχιστον αυτό το κλειστό στη Ζάκυνθο. Δεν είναι όμως ότι τελειώσαμε. Νομίζω ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία θα πρέπει να γίνουν και να δούμε ποιες είναι οι ανάγκες μας. Οι χρηματοδοτήσεις μπορεί να έρχονται όταν είμαστε σοβαροί και αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα με σοβαρότητα. Νομίζω ότι με αστιότητες και με λόγια του αέρα κανένας δεν μας παίρνει στα σοβαρά επάνω για να μας βοηθήσει, να μας χρηματοδοτήσει. Χρειάζεται οργανωμένη προσπάθεια, όχι αυτό που λέμε ενότητα. Ο καθένας να κάνει τη δουλειά του. Δεν είναι επειδή είναι ευκαιρία και είμαι εγώ και ο Δήμαρχος σήμερα αυτός, αύριο κάποιος άλλος στη δικιά μου ή του Δημάρχου. Δεν είναι να είμαστε μαζί. Σημαίνει να είμαστε μαζί όταν πηγαίνουμε πάνω, αλλά ο καθένας να έχει κάνει τη δουλειά του. Δηλαδή, εγώ να έχω φτιάξει και να έχω προηλιάνει το έδαφος, να έχω προετοιμάσει το έδαφος για να χρηματοδοτηθούμε, και ο Δήμαρχος και η Περιφέρεια να έχει φέρει αυτό που πρέπει, δηλαδή τις μελέτες. Και από εκεί και πέρα να υπάρχουν οι αντίστοιχες χρηματοδοτήσεις. Εγώ να σας ευχαριστήσω πραγματικά και για την πρόσκληση και θέλω να πιστεύω ότι πλέον μπήκαμε στην τελική ευθεία. Νέες ανακοινώσεις θα έχουμε τέλος Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου, όταν πλέον θα μπορεί να έρθει και ο ίδιος ο Υπουργός, αν ο χρόνος του επιτρέπει, να το ανακοινώσει στη Ζάκυνθο το συγκεκριμένα έργα και τα δύο. Αλλά από εκεί και πέρα όμως νομίζω ότι το νερό μπήκε στο αυλάκι και θέλω να πιστεύω ότι πλέον ολοκληρώνουμε αυτά τα δύο σημαντικά έργα τα οποία υπήρχαν. Και βέβαια θα συνεχίσουμε τις διεκδικήσεις, γιατί πάντα τα προβλήματα υπάρχουν. Και ο αθλητισμός είναι μια δυναμική ιστορία, δεν είναι μια στατική, όπως πολλές φορές το λέω. Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα. Είδατε ότι φτιάχτηκε το κλειστό στην Παναγούλα και δημιουργήθηκε πρόβλημα με τη στέγη και έπρεπε να φτιαχτεί. Φτιάχτηκε η στέγη, έτρεχαν νερά μέσα, έπρεπε να ξαναεπισκευαστεί. Προβλήματα θα υπάρχουν. Το θέμα είναι κάποιοι να ασχολούνται σοβαρά και να γίνουν αυτά τα ζητήματα. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Υγεία να έχετε πάνω απ' όλα. Τα παιδιά σας να τα πηγαίνετε, πραγματικά να τα πιέζετε, να πηγαίνουν σε αυτά τα ωραία αθλήματα και στο μπάσκετ. Στενοχωριόμαστε, βέβαια, εγώ Παναθηναϊκός, στενοχωριόμαστε τις τελευταίες ημέρες, κάνουμε συνέχεια, αλλά είναι όμως δύο αθλήματα πραγματικά τα οποία είναι πανέμορφα, και το μπάσκετ και ο στίβος, και νομίζω ότι κάνετε πάρα πολύ καλά που πηγαίνετε τα παιδιά σας σε αυτούς τους χώρους. Χρόνια πολλά σε όλους, με υγεία και όλα να πάνε καλά. Πραγματικά είναι μέρα χαράς σήμερα, μέρα γιορτής. Γιορτής για τον αθλητισμό, γιορτή για την τοπική αυτοδιοίκηση, γιορτή για το Δήμο μας. Θα σας πω ιστορικά. 2019-20, αν δεν κάνω λάθος, που φτιάχναμε το πρόγραμμα Τρίτσης, πριν καταθέσουμε, είχα κενό ως αντιπεριφερειάρχης Ζακύνθου. Παίρνω τηλέφωνο παρουσία του Προέδρου του Φιωριτίου, τον Δήμαρχο τότε, τον κύριο Αρετάκη, και του λέω: Δημαρχέ μου, έχω κενό στο πρόγραμμα Τρίτσης, να βάλουμε το κλειστό. Και η γνωστή του απάντηση:
Όχι, είναι δικιά μου δουλειά, θα το φτιάξω εγώ. Αν δεν το εγκρίνεις το πρόγραμμα, θα το φτιάξω με δικά μου χρήματα. Πάει αυτό. 2023, στη γιορτή εδώ, νομίζω στο Παλατίνο ήταν, η γιορτή της Αγίας. Το τι ακούσαμε από τον πρόεδρο ήταν 1 ώρα και κατηγορούσε τη Δημοτική Αρχή για τις αθλητικές υποδομές, ότι είχαν μείνει τόσο πίσω. Είχε δίκιο. 2024, πρώτη χρονιά που ξεκινήσαμε εμείς. Ήτανε πιο ευγενικός, μπορώ να πω. Αλλά τα προβλήματα τα ίδια. Δεν είχε λείψει ούτε ένα. Δεν είχε διορθωθεί ούτε ένα. Ξεκινάμε το 24, φτιάχνουμε το στέγαστρο, με τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Νίκο Κώτη, καταθέσαμε την ενεργειακή αναβάθμιση του κλειστού της Παναγούλας, 900.000 ευρώ, συν όλα τα υπόλοιπα που φτιάξαμε, κάναμε πολλά πράγματα. Το ίδιο και το 25. Ήδη πλέον υπάρχει ενεργή διαγωνισμός, είναι σε εξέλιξη, για το ανοιχτό γήπεδο μπάσκετ έξω από την Παναγούλα και για άλλα νομίζω 5 ή 6, κύριε Αντιδήμαρχε, άλλα 5 ή 6 αθλητικοί χώροι, είτε γήπεδα, είτε μπάσκετ, είτε ακόμα και τένις αν δεν κάνω λάθος, τόσο σε χωριά στην περιφέρεια της Ακήτου, όσο και μέσα σε σχολικά συγκροτήματα. Είναι σημαντικό να πούμε, αυτό θα τα πούμε στον απολογισμό της Δημοτικής Αρχής, πόσα μικρά γήπεδα, 5x5, τέτοιου μεγέθους έχουν γίνει σε όλα τα σχολικά κτίρια. Είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε εκμεταλλευτεί τα πάντα, δεν έχουμε αφήσει ούτε έναν πόρο ανεκμετάλλευτο, έχουμε κάνει όσο γίνεται μεγαλύτερη απορροφητικότητα και ίσως θα είμαστε και από τους πρώτους στην Ελλάδα, έχουμε υψηλά ποσοστά απορροφητικότητας, τουλάχιστον σε αυτό το τομέα. Πάμε τώρα σε εκείνο που μας ενδιαφέρει. Από την πρώτη στιγμή είχαμε υποσχεθεί ως Δημοτική Αρχή ότι θα δουλέψουμε σκληρά τόσο για τις κερκίδες, αλλά και για το κλειστό γυμναστήριο. Ήταν ένας δίκαιος πόθος όλων των Ζακυνδινών, όλων των παιδιών και από την πρώτη στιγμή, παρέα με τον βουλευτή, βρήκαμε πόρτες ανοιχτές. Και λέω παρέα με τον βουλευτή, γιατί ξέρετε, στα Υπουργεία δεν είναι εύκολο να μπαίνεις. Δεν είναι εύκολο να διεκδικείς. Εκεί χρειάζονται και δημόσιες σχέσεις. Δυστυχώς, όπως λέει η παροιμία, όποιος πουλάει το μήλο αλεύει. Και ο βουλευτής με την εμπειρία του είχε ανοιχτές πόρτες. Και όταν πήγαμε εκεί, το μόνο που μας βάλανε ήταν ημερομηνίες, χρονοδιαγράμματα. Μας είπανε, φέρτε μας μέχρι τότε αυτό, μέχρι τότε εκείνο και εμείς θα είμαστε εδώ. Πραγματικά είμαστε συνεπείς στις ημερομηνίες μας, δουλέψαμε σκληρά, τόσο με εξωτερική βοήθεια οι τεχνικές μας υπηρεσίες, όσο και οι τεχνικές μας υπηρεσίες και είμαστε συνεπέστατοι στους χρόνους μας. Τις επόμενες μέρες, κύριε Βουλευτά, το γνωρίζετε, άλλωστε μας το ανακοίνωσε και ο Υπουργός, θα είναι ο Υπουργός στο νησί μας. Θα περπατήσει όλες τις δομές, όλες τις αθλητικές δομές. Εκεί θέλουμε και τη βοήθειά σας, γιατί δεν υπάρχουν τα χρήματα για να φτιάξουμε το στίβο, τις υποδομές κάτω από τις κερκίδες. Μπορούμε να το διεκδικήσουμε. Μας άφησε ένα παραθυράκι ότι μπορεί να δώσει και αυτά τα χρήματα. Δεν είναι λίγα χρήματα, είναι πάνω από 300.000 που χρειάζονται ώστε κάτω από τις κερκίδες να φτιαχτούν οι αθλητικές υποδομές. Από εκεί και πέρα, στο στίβο έχουμε αγοράσει υλικά και για άλλα αθλήματα. Αν δεν κάνω λάθος, στο επικό τόπο. Η οποία είναι για αναβάθμιση. Μπράβο, είναι στη διαγωνιστική διαδικασία, τώρα είναι στον αέρα και μελέτη για να προσθέσουμε και άλλα αθλήματα στο δημοτικό στάδιο, τα οποία δεν γινώσατε μέχρι σήμερα. Οπότε καταλαβαίνετε, ο αθλητισμός δεν είναι μόνο υγεία, δεν είναι μόνο πρωταθλητισμός. Για μας είναι είναι το κοινωνικό πρόσωπο του Δήμου ως προς τα παιδιά μας. Όσο πιο πολλά παιδιά ασχολούνται με τον αθλητισμό, τόσο πιο καλό είναι το επίπεδο του νησιού μας. Εμείς είμαστε εδώ με τη βοήθεια και τη συνεργασία όλων σας να δουλέψουμε και να πάμε πιο πέρα. Χαίρομαι που ο Πρόεδρος, η μόνη παρατήρηση που είχε να κάνει το 26 ήταν για τη συμπεριφορά ενός δημοτικού υπαλλήλου, που εδώ έχω να σας πω ότι όταν παραλάβαμε εμείς ήταν ένας δημοτικός υπάλληλος, αυτή τη στιγμή είναι 3 δημοτικοί υπάλληλοι στο γήπεδο. Χαίρομαι που προστατεύουν
το φυσικό, το χόρτο που παίζει η ομάδα, όπως προστατεύουν αντίστοιχα και το ταρτάν. Και το δεύτερο πρόβλημα που εντοπίσατε ήταν ότι από τους 4 προβολείς που ανάβανε μέχρι σήμερα, ανάβει μόνο ένας. Την Παρασκευή, από ό,τι με ενημερώσαν, έχει ενημερωθεί ο ηλεκτρολόγος, είναι αυτές κάτι λάμπες ιδιαίτερες, τις έχουν παραγγείλει και θα έρθει. Να πούμε όμως ότι οι πυλώνες αυτοί ποτέ δεν έχουν παραληφθεί από καμία δημοτική αρχή. Είναι ένα έργο το οποίο δεν έχει παραδοθεί. Και όχι μόνο αυτό, ο κεντρικός αγωγός του ρεύματος ήταν κομμένος εκεί που ποτίζανε και παίζανε οι αθλητές όλα αυτά τα χρόνια και δεν το ήξερε κανένας. Παρόλα αυτά όμως το εντοπίσαμε το πρόβλημα και με δικιά μας υπέρβαση της σύμβασης που υπάρχει με τον εργολάβο για τους πυλώνες βάλαμε χέρι. Για να μπορεί να πει ο εργολάβος, κύριε, γιατί βάλατε χέρι στο δικό μας? Ας κλείνατε το γήπεδο, δεν με ενδιαφέρει, δεν έχει τελειώσει η εργολαβία. Ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Άκουσα με προσοχή τους απολογισμούς και την ώρα που άκουγα και για το διοικητικό, για τη διοίκηση και για το μπάσκετ και για το στίβο, έρχονταν στο μυαλό μου και Ολυμπιακή Αγώνες και έρχονταν η ρίση των Ρωμαίων πιο δυνατά, πιο γρήγορα, πιο ψηλά. Και απολογιστικά το είδα ότι τελικά τα καταφέρατε. Τόσο σαν διοίκηση, τόσο οι προπονητές, τόσο οι αθλητές, τόσο οι γονείς, τόσο και ο κ. Αναγνωστόπουλος που ανέβασε το επίπεδο πάρα πολύ ψηλά, τόσο και ο βουλευτής και ο δήμαρχος που έγινε, θα συμφωνήσω κύριε βουλευτά πρώτα απ' όλα, είναι από τις φορές που 100% συμφωνούμε, γιατί καμιά φορά εκφράζονται κάποιες διαφωνίες ή άλλες προσεγγίσεις, για τον διακριτό ρόλο των θεσμών και για τη συνεργασία που πρέπει να έχουμε. Τα βάζω όλα αυτά μέσα και να πω ότι είναι ένας απολογισμός του 25 που θα πρέπει να κρίνει θετικά για όλη τη Ζάκη στο κομμάτι του αθλητικού τομέα και μπράβο σας γι' αυτό. Να ευχηθώ μια καλή χρονιά με υγεία και χωρίς τραυματισμούς, γιατί αυτό είναι το βασικό που όλοι οι αθλητές τουλάχιστον νιώθουν. Το νιώθω και εγώ γιατί κάποτε τουλάχιστον με τα μικρά μου χρόνια μέχρι που έπαιξα την πολιτική έκανα και εγώ αθλητισμό. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να βάλω και κάνω μια παρατήρηση και στην κυρία Μαλαφούρη και να θυμίσω και στην κυρία Μοθονέου ότι το επιμελητήριο Ζακή ήταν αυτό πρώτο, κύριε Αναγνωστόπουλο, που έκανε τις τοποθετήσεις τις δικές του και μετά οι αιρετοί ήταν αυτοί που μπορούσαν να συμμετέχουν στην κουβέντα και έτσι θα γινόταν και μια πιο διαδραστικό και να υποσχεθώ ότι η συμμετοχή της περιφέρειας όσον αφορά και εμένα θα είναι ενεργή και ουσιαστική τώρα που εμείς πατάμε στα πόδια μας και ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται με τις υποδομές, με το έστω και τα υπόλοιπα. Καλή χρονιά, υγεία, δύναμη, πιο ψηλά, πιο δυνατά και πιο μακριά. Να είμαστε καλά. Μια πολύ δυναμική αρχή, τόσο από τον κύριο Βουλευτή, τόσο και από τον κύριο Δήμαρχο. Να είστε σίγουροι ότι όλοι όσοι ασχολούμαστε με την τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτου και β' βαθμού, είμαστε κοντά σας, βοηθάμε τον αθλητισμό στο νησί μας και βοηθάμε στο να προχωρήσει το νησί. Και να είστε σίγουροι ότι όλο το Δημοτικό Συμβούλιο είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση. Θέλω να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, με υγεία στους αθλητές πάνω απ' όλα και να παροτρύνω τα παιδιά, τα νεότερα, να μην σταματάνε να ονειρεύονται, να πάνε όσο πιο ψηλά μπορούν, γιατί έτσι θα πετύχουν κάτι το οποίο θα μας χαροποιήσει όλους. Και τους γονείς να έχουν υπομονή και να τρέχουν τα παιδιά τους. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους. Καλησπέρα σας και καλή χρονιά. Ο συνδυασμός του κ. Τσουρνάκης, γνωρίζοντας τη σχέση που έχουμε με το Σωματείο, μου ανέθεσε να εκπροσωπήσω και να πούμε κάποια πράγματα σήμερα εδώ διαμέσου του βήματος που μας δίνει η διοίκηση της ΑΓΕΣ και όλοι εσείς. Είναι πραγματικά πολύ απαιτητικό να απευθύνει κανείς χαιρετισμό από τη δικιά μου πλευρά, μιλώντας προς τους συναθλητές μου, τους προπονητές μου, τους παιδαγωγούς μου, τους φίλους μου. Και βέβαια, από την άλλη, σε ένα ιδιαίτερα υψηλό επίπεδο ακροατήριο, όπως είστε εσείς, οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι αθλητές και γενικότερα όλοι όσοι ασχολείστε με το Σωματείο. Οπότε, κάθε φορά όποιος απευθύνει χαιρετισμό από εδώ πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός, γιατί όλοι κρινόμαστε και βέβαια κρινόμαστε από την ουσία και από όλα αυτά τα οποία βλέπουμε στην πράξη. Πραγματικά σήμερα ακούσαμε πολύ σημαντικά πράγματα, πολύ σημαντικές ανακοινώσεις.
ανακοινώσεις οι οποίες έχουν σχέση με δεσμεύσεις βέβαια, αλλά και βέβαια διεκδικήσεις πολλών ετών, τόσο της διοίκησης, τόσο των γονέων, των μαθητών, των εκπαιδευτικών, αλλά και βέβαια όλης της ακινηθινής κοινωνίας. Να είστε σίγουροι ότι εμείς, διαμέσου του βήματος που μας έχετε δώσει, έστω στην μειοψηφία, έστω στην αντιπολίτευση του Ριού μας, προσπαθούμε καθημερινά, με όποιο τρόπο και αν έχουμε, να διεκδικούμε, να πιέζουμε, να ασκούμε έλεγχο τόσο στην παρούσα Δημοτική Αρχή, όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος σε κάποια συνέντευξή του εδώ και κάποιες μέρες, με την αντιπολίτευση γινόμαστε καλύτεροι. Έχουμε πάρει πολύ σημαντικά τον ρόλο μας στην αντιπολίτευση, προσπαθούμε καθημερινά με παρεμβάσεις να υπενθυμίζουμε στη Δημοτική Αρχή, να υπενθυμίζουμε σε όλους τους θεσμικούς εκπροσώπους, ο κύριος Βουλευτής, ο κύριος Περιφερειάρχης και όποιος άλλος υπάρχει, ποιος είναι ο ρόλος τους, ο ρόλος ούτως ώστε να δημιουργηθούν εκείνες οι υποδομές οι οποίες δικαιείται για την κοινωνία. Καλή χρονιά, καλή αθλητική χρονιά, καλή δύναμη και πραγματικά χαίρομαι πολύ που σας βλέπω όλους εδώ μαζί σαν οικογένεια, γιατί οι Άγιες είναι μια οικογένεια, αγαπητοί. Πραγματικά, σε ευχαριστώ, καλή χρονιά. Καλή χρονιά σε όλους σας, στο Διοικητικό Συμβούλιο, στους προπονητές, στα παιδιά, στους γονείς. Τώρα η αλήθεια είναι ότι νιώθω μια ιδιαίτερη χαρά και τιμή που βρίσκομαι πάλι εδώ σήμερα μαζί σας. Γιατί οι Αγιές είναι ένας πολύ μεγάλος σύλλογος. Με τεράστια προσφορά στην κοινωνία της Ακίνθου, είπε ο Πρόεδρος, 200 είναι 180 αθλητές φέτος. Αλλά αυτό γίνεται διαχρονικά επί πόσα χρόνια. Δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι της ακινθινής κοινωνίας έχει περάσει από αυτό το σύλλογο. Και αυτό είναι ανεκτήμητο και πρέπει να το διαφυλάξουμε. Κάθε αθλητικός σύλλογος προσφέρει, όμως το μέγεθος της Αγιές νομίζω ότι είναι κάτι άλλο. Από την πλευρά μας προσπαθήσαμε με κάθε τρόπο να αναδείξουμε όλα τα προβλήματα τα οποία αναφέρθηκαν, την παντελή έλλειψη αθλητικών υποδομών, το γυμναστήριο που δεν φτιάχνεται, την εξέδρα του Στίβου και όλα αυτά και στη Βουλή και στο Δημοτικό Συμβούλιο και στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Οι Αγιές συναγωνίζεται επάξια συλλόγους της υπερωτικής Ελλάδας και διαπρέπει σε πανελλήνια πρωταθλήματα και είναι και μπασκετομάνα του νησιού. Έχει βγάλει γενναίες αθλητών, αλλά κατά τη γνώμη μας δεν έχει την ανάλογη στήριξη από την πολιτεία. Κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορεί ένας σύλλογος σε ένα νησί να έχει τις ίδιες δυνατότητες με έναν σύλλογο από την υπηρετική Ελλάδα. Χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη ενίσχυση στην ουσία για να μπορέσει να σταθεί στα πόδια του και αυτό το οποίο έχετε επιτελέσει όλοι μαζί, όλη η οικογένεια της Αγιές είναι ένας άθλος. Πριν από κάποια χρόνια συναντήθηκα με δύο πολύ σπουδαίους ανθρώπους και προπονητές, τον Νίκο τον Ακτίβη και τη Μάγδα τη Γαζέα. Καταφέραμε μαζί το κάναμε, το Εργατικό Κέντρο και οι Αγιές, να κάνουμε κάτι που κατά τη γνώμη μου άφησε ιστορία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο σε ολόκληρη την Ελλάδα. Να διοργανώσουμε από κοινού πάνω από 5 χρόνια, κάθε χρόνο, ανοιχτούς αγώνες στίβου με ελεύθερη συμμετοχή για όλα τα παιδιά του Δημοτικού και του Γυμνασίου, με μετάλλια, βραβεία και πολλοί από αυτούς να ενταχθούν στο δυναμικό της Αγιές. Τη χρονιά όμως που πέρασε κάναμε κάτι ακόμα πιο ανεπανάληπτο. Υλοποιήσαμε ένα όνειρο του Νίκου του Ακτύπη. Κάναμε μαζί τους αγώνες στίβου στην πλατεία Σολομού με τεράστια συμμετοχή πάνω από 200 παιδιά, με μια υπέροχη εκδήλωση που βοήθησε και το Διοικητικό Συμβούλιο της Αγιές και ιδιαίτερα ο Γιώργος Θοδωρήτσης, να τον ευχαριστήσω και εδώ από το βήμα, και στην ουσία Γαρινών φτιάξαμε ένα θεσμό που είναι ανεπανάληπτος. Νιώθω ιδιαίτερη τιμή που συνεργάζομαι με όλους εσάς, με αυτούς τους σπάνιους ανθρώπους, και τον Νίκο τον Ακτύπη και τη Μάγδα την Γαζέα και το Διοικητικό Συμβούλιο της Αγιές και όλα τα κορίτσια εδώ που προπονούν τα παιδιά, τους γονείς, τους αθλητές και τους μαθητές που ήρθανε. Νομίζω είναι υπερβολή το να πω ότι θα είμαστε πάντα στο πλευρό σας. Καλή χρονιά, καλή δύναμη και υγεία σε όλους σας. Καλησπέρα και από μένα. Το πρωτόκολλο δεν είναι έτσι, Γιώργο. Είχα σκεφτεί πολλά πράγματα να πω. Όμως, ακούστηκαν τόσα όμορφα, τόσα σε εισαγωγικά με απορίες,
τόσες υποσχέσεις που πραγματικά εγώ θα σταθώ σε δύο πράγματα. Να συγχαρώ την ΑΓΕΣ, η οποία κάνει εξαιρετικό έργο για πολλά χρόνια, που βγάζει ισορροπημένα παιδιά, ισορροπημένους πολίτες, και να σταθώ σε δύο μόνο θέματα. Ο αθλητισμός, ξέρουμε ότι συμβαδίζει ο νους με το σώμα, όπως είπαν οι αρχαίοι, και είναι απαραίτητο στη ζωή μας. Για να υπάρξει όμως, θέλει δύο συστατικά. Θέλει χρόνο και θέλει και υποδομές. Χρόνος δυστυχώς δεν υπάρχει. Ούτε για μας τους μεγαλύτερους, αλλά ούτε και για τα παιδιά. Τα παιδιά από το πρωί που θα ξυπνήσουν μέχρι το βράδυ που θα πάνε εξαντλημένα, είναι όλη μέρα να αγωνίζονται για τη μαθητεία τους, για τα φροντιστήριά τους, για τις δραστηριότητές τους, και πραγματικά δεν έχουν αυτόν τον χρόνο που θα έπρεπε να έχουν για τον αθλητισμό τους, για την ψυχική τους υγεία και για τη διασκέδασή τους. Για τις υποδομές, χάρηκα πάρα πολύ απόψε που άκουσα καλά νέα. Κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, ξέρετε ότι είναι το επιμελητήριο τρίτος θεσμός. Τέταρτος. Νόημα μου κάνει ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης. Τρίτος. Εμείς, σαν επιμελητήριο, με τις δυνάμεις που έχουμε, δηλώνουμε ότι θα είμαστε σύμμαχοι και συμπαραστάτες με τον κύριο Βουλευτή που ξέρω ότι τρέχει, να διεκδικήσουμε για αυτά που πρέπει και που αξίζουν αυτά τα παιδιά και αυτοί οι γονείς. Και δεν είναι δυνατόν να λέμε ότι έχουν περάσει τόσα χρόνια και δεν μπορούμε. Μπορούμε. Μπορούμε, κύριε Βουλευτά, μπορούμε, κύριε Δήμαρχε και κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Μπορούμε, γιατί αν είμαστε ενωμένοι, μπορούμε να διεκδικήσουμε ομαδικά, συντεταγμένα και επιτακτικά. Και καμία πολιτεία δεν θα πει όχι για αυτά που αξίζουμε. Γιατί αυτά τα παιδιά και αυτοί οι γονείς ταλαιπωρούνται. Γιατί πρέπει να τους δώσουμε συγχαρητήρια και στους εκπαιδευτές και στους γυμναστές και σε όλους. Και πραγματικά εγώ θέλω να συγχαρώ και να χειροκροτήσω τα παιδιά, τους γονείς και την ΑΓΕΣ. Καλή χρονιά, με υγεία. Διονύσης Ακτύπης. Βλέποντας την νεότητα από τους παραλίους αγώνες στην Κρήτη, Κώστα τη ζήσαμε στην Κρήτη, έτσι, με 38,5 πυρετό. Έπρεπε να έχουμε τον κύριο Βουλευτή, κοντά μας σαν γιατρός, για να μας γιατροπορεύσει. Τελικά, κύριε Βουλευτά, υπάρχουν και πιο ψηλοί από εσάς. Ο Κώστας έχει εξασφαλίσει ήδη 10% προσάπτωση στην βαθμολογία του λόγω της επιτυχίας πρώτης παραλίας νίκης. Ξέρω, δεν σας αρέσει η δημοσιότητα. Εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι. Τέταρτος Πανελληνιονίκης στα 10 χιλιόμετρα βάδι στο K20. Είναι κάτω των 20 ετών. Πέμπτος Πανελληνιονίκης στα 5 χιλιόμετρα βάδι K18. Κυρίες και κύριοι, Φώτης Κλάδης. Παρακαλείται για την απονομή ο Δήμαρχος Ακίνθου, κ. Γιώργος Στασινόπουλος. Είχε μια πολύ καλή χρονιά. Φέτος νομίζω είναι η χρονιά του. Μάλιστα την επόμενη εβδομάδα θα διεκδικήσει σε αγώνα πρόκλησης μια θέση βαλκανική ομάδα στα 10 χιλιόμετρα K20. Να το ευχηθούμε με ένα στο χειροκρότημα, καλή επιτυχία, για τον αγώνα θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Συγχαρητήρια και στο Φώτη. Και περνάμε πέμπτος Πανελληνιονίκης στα 3.000 μέτρα στύπλ K23. Δέκατος Πανελληνιονίκης στα 3.000 μέτρα στύπλ ανδρών γυναικών. Κυρίες και κύριοι, Πέτρος Στρούσας.
Παρακαλείται για την απονομία του Περιφερειάρχη Ζακυνθού, ο κ. Κωνσταντίνος Καποδίστριας. Είναι ο πατέρας του Φώτη, ο Γιώργος, ο πατέρας του Πέτρου, συγγνώμη, ο Γιώργος Στρούζας. Το παιδί λείπει στη Θεσσαλονίκη. Ναι, παρακαλώ. Αγαπητοί φίλοι, είναι πραγματικά μεγάλη μου χαρά και συγκίνηση να βρίσκομαι απόψε εδώ για να παραλάβω αυτό το βραβείο για τον γιο μου, τον Πέτρο τον Στρούζα. Δυστυχώς δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, καθώς όπως ξέρετε είναι τριτοετής φοιτητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και είναι εν μέσω εξεταστικής, βοηθιά μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσει, η διάκριση αυτή σημαίνει πάρα πολλά για αυτόν. Είναι επιβράβευση μιας πορείας γεμάτης κόπο, προσπάθεια και πίστη και μια επενθύμηση ότι τίποτα δεν κατακτιέται από μόνο του. Όλα είναι αποτέλεσμα συνεργασίας και αλληλεγγύης. Θα ήθελα να ευχαριστήσει από καρδιά στην Επιτροπή και τη τιμή αυτή και ιδιαίτερα την Αγιές που στάθηκε δίπλα του, καθώς πάντα πίστευε και εξακολουθεί να πιστεύει ότι η επιτυχία είναι συλλογικό δημιούργημα. Μου ζήτησε επίσης να εκφράσω για τον Νίκο τον Ακτύπη, τον coach, όπως τον λέει, και τη Μάγδα τη Λαζέα, που με τη συμβολή τους παραμένουν για εκείνον πολύτιμοι συνοδοιπόροι, ακόμα και από μακριά, την ευγνωμοσύνη του. Ευχαριστούμε θερμά για την εμπιστοσύνη και την αγάπη. Θα το παραδώσω το βραβείο στον Πέτρο με περηφάνεια και συγκίνηση, γνωρίζοντας πόσο θα το γεμίσει την καρδιά του στη συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Ο Πέτρος υπάρχει κριτική μεταγραφή στο Σύλλογο Αλέξανδρος Μακεδονίας. Δηλαδή, αγωνίζεται τα χρόνια, μοιράζει το βαθμί για τα χρόνια που κάνει. Είναι ένα σπάνιο παιδί, συνδύασε υψηλό IQ, ήταν πολύ καλός μαθητής, πήγε νομίζω με 18.800 τόσα μόρια. Ο προπονητής που του κάνει και τον κατευθύναν και εμείς να πάει, τον είχε καθηγητή σχολή, τον είχε πρώτο προπονητή η Γαζέα και μου λέει «Ρε Νίκο, τι παιδί μας έστειλες». Νομίζω τα λέει όλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Όγδοη Πανελληνιονίκης στον αγωνισμό K16. Κυρίες και κύριοι, υποδεχόμαστε την Νεφέλη Μουχάη. Παρακαλείται για την απονομή η πρόεδρος του Επιμελητηρίου, η κυρία Νίκη Μαλαφούρη. Ιδιαίτερα καλή βαθύτρια, προσπαθεί αρκετά, πρέπει να προσπαθήσει λίγο παραπάνω όμως για να έχει μεγαλύτερες επιτυχίες. Ιδιαίτερα στην κατηγορία την K18. Συνεχίζουμε. Ένατος Πανελληνιονίκης στο 10ο K18. 13η θέση Πανελληνιονίκης στα 110 μέτρα εμπόδια K18. Κυρίες και κύριοι, Πέτρος Τότης. Θέλει ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, αλλά νομίζω ότι δικαιούται ο θείος του. Ο αντιδήμαρχος, ο κύριος Νίκος Κώτης, αντιδήμαρχος Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων και νομίζω ότι το δικαιούται στον ανιψιό. Ο Πέτρος πέρασε ένα τραυματισμό πέρυσι, αγωνίστηκε με λυπή προπόνηση, παρόλα αυτά κατάφερε να είναι ένατος στο δέκαθλο και 13ο στα 100 εμπόδια. Φέτος αποφάσισε να ασχοληθεί με το 1/10 του δεκάθλου, δηλαδή με το επικοντό, δείχνοντας πολύ σπουδαίο ταλέντο με ένα νέο προπονητή. Το ελπίζουμε, το ευχόμαστε μάλλον επιτυχία και καλές διακρίσεις φέτος, γιατί νομίζω έχει το ταλέντο να φτάσει πολύ ψηλά. Η κατηγορία K18. Καλησπέρα και από μένα, καλή χρονιά. Θέλω να πω σαν Δημοτική Αρχή ότι μας αδικήσατε λίγο, γιατί πραγματικά ξέρω ότι προσπαθείτε όλα αυτά τα χρόνια. Δεν άλλαξε κάτι. Αυτό που άλλαξε είναι εμείς. Εμείς ανταποκριθήκαμε με την ευαισθησία μας. Εμείς αγωνιζόμαστε. Όλοι αγωνίζονται. Πρώτα απ' όλα ο Δήμαρχος, ο Παναγιώτης ο Δρόσος, ο Βίτσος ο Αγαπητός. Εγώ είμαι συνέχεια δίπλα σε όλες τις διεκδικήσεις. Όλη η Δημοτική Αρχή. Αγωνιστήκαμε με όλα τα θέματα. Το θέμα της Κερκίδας υπήρχε από το 18. Τώρα δίνεται λύση. Το θέμα του σταδίου υπήρχε από το 6 που είπε ο κ. Στοδωρίτσης. Τώρα δίνεται λύση. Εσείς αγωνιζόσαστε από τότε, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα τι έχει αλλάξει? Η νέα Δημοτική Αρχή.
Ο βουλευτής είναι δίπλα μας βοηθάει σε όλα αυτά τα θέματα. Πραγματικά κάνουμε σημαντική προσπάθεια και για το Ηλέκτρα που είπε πριν ο Παναγιώτης ο Μουζάκης, και για το Ηλέκτρα έλειπε το ΣΕΑΚ, εκπονήθηκε το ΣΕΑΚ. Για αυτά τα σχέδια αναφέραμε ότι έπρεπε να εκπονηθούν, το σχέδιο ενεργειακής αναβάθμισης κτηρίων. Και πραγματικά προσπαθούμε και είμαστε η πρώτη δημοτική αρχή, προσπαθούμε για όλο τον αθλητισμό και το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ και το βόλεϊ και την αντισφαίριση, αλλά είμαστε οι πρώτοι που αγωνιζόμαστε πιο ζεστά με το θέμα του στίβου. Γιατί πραγματικά ο στίβος είναι αδικημένος και είναι ο βασιλιάς των αθλημάτων, ο βασιλιάς των Ολυμπιακών αθλημάτων. Ο ίδιος ο μπασκετάνθρωπος ο Ιωαννίδης έλεγε ότι ο στίβος είναι η βάση για όλα τα αθλήματα. Εμείς ασχοληθήκαμε πολύ ζεστά με το στίβο και θα συνεχίσουμε να ασχολούμαστε χωρίς να παραμελούμε τα άλλα αθλήματα, και έχει εκπονηθεί μελέτη για αναβάθμιση και επισκευή όλων των αθλητικών εγκαταστάσεων και θα δημιουργηθεί και τμήμα επικοντό. Αναβαθμίζεται και ο στίβος. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Κώτη. 8η Πανελληνιονίκη στα 3.000 μέτρα βάδιν K16. Κυρίες και κύριοι, Χριστίνα Πλέσα. Παρακαλείται για την υπομονή ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Διονύσης Πλέσας. Τώρα δεν ξέρω αν είναι συνωνυμία, είναι. Κοντοχωριανή μάλλον. Κοντοχωριανή, καλά βέβαια. Μια νέα αθλήτρια, η Χριστίνα, πρώτη χρονιά στην κατηγορία πέρυσι. Φέτος θα είναι δεύτερη χρονιά, πιο όρημη, πιο έμπειρη και νομίζουμε θα διεκδικήσουμε ένα μεγάλο στους αγώνες. Και περνάμε στα παιδιά με σπουδαίες επιδόσεις στα αγωνίσματά τους. Στα K14. Κυρίες και κύριοι, υποδεχόμαστε από το Μήκος την Μέρκα Αρσέιλα. Παρακαλείται για την απονομή ο εντεταλμένος σύμβουλος αθλητισμού, ο κύριος Παναγιώτης Δρόσος. Αυτά τα 5 παιδιά που θα έρθουν, που ανήκουν στην κατηγορία K14, δηλαδή που είναι 6η δημοτικού και 1η γυμνασίου, σημείωσαν επιδόσεις κυριολεκτικά από τις καλύτερες στην Ελλάδα στην ηλικία τους. Η βαθμολογία στα K14 αντιστοιχίζεται βαθμός με μια επίδοση. Το άριστα είναι 110. Όλα αυτά τα παιδιά, αν συνεχίσουμε αυτή την αναγωγή, πιάνουν γύρω στο 140 με 150 της βαθμολογίας. Δηλαδή είναι πολύ ψηλά. Συγκεκριμένα η Μέρκα η Αρσέλα έκανε φέτος, πέρυσι μάλλον, 6η δημοτικού, 5-23 Μήκος. Ένα κορτσάκι 12 χρονών. Αυτές οι σπουδαία επίδοση είναι. Και σιγά σιγά να δούμε και στα υπόλοιπα παιδιά που θα έχουν. Και μετά το Μήκος περνάμε στο ύψος. Κυρίες και κύριοι, υποδεχόμαστε την Ελένη Ξένου. Παρακαλείται για την απονομή η Αντιδήμαρχος Τουρισμού, η κυρία Αγγελική Αυγουστίνου. Η Έλενα, σαν παιδάκι, πέρυσι της 6ης δημοτικού, έκανε 1 μέτρο και 48 εκατοστά στο ύψος. Φανταστείτε πόσο σπουδαία επίδοση είναι. Της ευχόμαστε καλή επιτυχία και φέτος. Αφήνουμε το ύψος και πάμε στα 800 μέτρα. Θα ήθελα ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί είναι πάρα πολύ καλός αθλητής, και δεύτερον, γιορτάζει απόψε. Αντώνης Μαγδαληνός. Παρακαλείται για την απονομή ο εντεταλμένος σύμβουλος καθημερινότητας και πολιτικής προστασίας, ο κύριος Αγαπητός Βίτσος. Ο Αντώνης είναι χρόνια του πολλά για αυτά. Σήμερα είναι ο λευκός Αφρικανός. Είναι ένα παιδάκι αρκετά όριμο και το κλέψαμε ευτυχώς από το ποδόσφαιρο. Περνάμε στη σφαίρα. Υποδεχόμαστε την Λορένα Μάρκου. Παρακαλείται για την απονομή ο υπεύθυνος ο εκπρόσωπος μάλλον από την Δημοτική Παράταξη Δύναμη Ελπίδας, ο κύριος Κωνσταντίνος Πέτας. Η Λορένα κάνει το άθλημα της σφαιροβολίας, το αγώνισμα της σφαιροβολίας μάλλον, έχει μια πολύ ψηλή επίδοση και έχει πιάσει και το όριο που ισχύουν για παιδάκια που είναι στην 3η γυμνασίου, που πήγαινε πέρυσι στην 1η γυμνασίου.
έχω και κάποιες απορίες. Λοιπόν, προχωράμε και πάμε. Vortex, αν το λέω σωστά, κύριε. Είναι περίπου σαν ακόντιο, ναι. Ωραία, Φανταστείτε με τη μορφή του ακόντιου. Ο ακοντισμός μικρή ηλικία είναι. Στα παιδιά K14. Όσο ζούμε, λέει, μαθαίνουμε. Κυρίες και κύριοι, υποδεχόμαστε την Αναστασία Πατήρη. Τους αγώνες της Αναστασίας έπαιζε και τα αγώνα. Φανταστείτε. Μπράβο, Αναστασία, μπράβο. Παρακαλείται για την απονομή ο επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης, ο κύριος Γιώργος Κωνσταντίνου. Στο στίβο δεν έχουμε μόνο αυτά 5 παιδιά, απλά αυτά σημείωσαν υψηλές διακρίσεις. Βλέπω όμως και πολλά ματάκια που είμαι σίγουρος ότι του χρόνου θα είναι σε αυτή τη θέση. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, πάμε σε μια ιδιαίτερη βράβευση, όπου είναι ένα μεγάλο αλλά μικρό παιδί. Τώρα μου πεις πώς γίνεται αυτό. Θα το δείτε σε λίγο. Κυρίες και κύριοι, πανελλήνιο και βαλκανικό ρεκόρ στο μαραθώνιο στην κατηγορία ηλικίας άνω των 60 με επίδοση 2 ώρες, 53 λεπτά, 18 δευτερόλεπτα, Σπύρος Καψάσκης. Θέλω να ξέρετε ότι σε αυτές τις ηλικίες μάστερ, δηλαδή άνω των 50, είναι αρκετοί στην Ελλάδα, αρκετοί πραγματικά που κάνουν συστηματική και στοχευμένη προπόνηση. Ο Σπύρος, εκτός από επιτυχημένος οικογενειάρχης, επιχειρηματίας, είναι και αθλητής. Έκανε στη Λιουμπλιάνα βαλκανικό και πανελλήνιο ρεκόρ 2 ώρες 53-18. Φανταστείτε, αν πάτε στο γήπεδο μαραθώνιος είναι 105 στροφές. Η κάθε στροφή είναι 1 λεπτό και 40 δευτερόλεπτα. Θα δείτε το μέλλον του καταδρόματός του. Παρακαλείτε για την... Παρακαλείται για την απονομή ο Γενικός Γραμματέας της ΑΓΕΣ, ο κύριος Γιώργος Θεοδωρίτσης. Και είναι και χορηγός του συλλόγου μας και βοηθάει, είναι πάντα μαζί μας και μας βοηθάει. Ο κύριος Καψάσκης είναι από τους μεγάλους χορηγούς του συλλόγου μας. Άρα ποτέ δεν είναι αργά κάποιος να ασχοληθεί με τον αθλητισμό ενεργά και ουσιαστικά και συστηματικά. Θα θέλαμε όμως να μάθουμε από τον ίδιο πώς γίνεται να τρέχει τόσο πολύ, σε τόσες μεγάλες αποστάσεις, γιατί χρειάζεται πολύ προπόνηση, κύριε Καψάσκη. Ένα λεπτάκι θα σας απασχολήσω, γιατί αυτό που θα πω μπορεί να φανεί χρήσιμο σε αρκετούς από εσάς απόψε. Ήταν 2019, ένα μεσημέρι, Απρίλιος μήνας, και συναντάω σε ένα στενό δρομάκι στη Λιθακιά τον κύριο Αχτύπη, τον Νίκο, και μου λέει: βρε Σπύρο, γιατί δεν ξεκινάς να τρέχεις? Το τρέξιμο είναι υγεία. Εγώ, μου λέει, έκανα εξετάσεις αιματολογικές και είναι παιδικές. Λέω: τι μου λέει τώρα? Εγώ είχα κάνει γύρω μια εβδομάδα εξετάσεις, πάνω τα τριγλικερίδια, πάνω οι πολυστερίνες, τα ζάχαρα. Μου έβαλε την ιδέα να αρχίσω να τρέχω για θέμα υγείας. Παίρνω σορτσάκι, με παπούτσια αθλητικά, ξεκινάω να τρέχω, κάνω εξετάσεις, μετά από 3 μήνες, όλα κάτω. Αυτό το λέω γιατί τη συμβολή που έχει το τρέξιμο στην υγεία μας και στη ζωή μας. Τα άλλα ήρθαν στην πορεία. Ο Νίκος μου άλλαξε τη ζωή μου. Γιατί ξεκίνησα για να κατεβάσω τα τριγλικερίδια και φτάσαμε να κάνουμε το ρεκόρ που είπε. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί με την αγάπη του, με τη συμβολή του, την προπονητική, φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Τον ευχαριστώ για αυτό το ωραίο ταξίδι. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Καψάσκη. Πιστεύω ότι ενώ ο εγκέφαλος δίνει την εντολή στο σώμα για να μπορέσει έτσι καθημερινά να λειτουργεί, πιστεύω ότι εδώ, στη δικιά σας περίπτωση, η ψυχή δίνει εντολή στον εγκέφαλο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πριν από λίγα χρόνια ήρθε στο νησί μας και στο αεροδρόμιο η Fraport, η γνωστή εταιρεία. Λέει ο άλλος: εντάξει, Fraport, okay, τι έχει κάνει όμως για το νησί? Κι όμως, έχει κάνει πάρα πολλά.
Έχει κάνει πάρα πολλά για το νησί και έχει κάνει και για τον αθλητισμό. Συγκεκριμένα, αν έχετε πάει στο γήπεδο πρόσφατα, θα δείτε ο νέος ηλεκτρονικός πίνακας είναι μια χορηγία της Fraport. Και γι' αυτό τον λόγο απόψε οι Αγιές βραβεύει τη Fraport και παρακαλώ να έρθει εδώ κοντά μας ο διευθυντής του αεροδρομίου μας, ο κύριος Ηλίας Μελισσάς. Παρακαλείται για την απονομή ο πρόεδρος της Αγιές, ο κύριος Γιώργος. Ελάτε κύριε Μάργαρη. Ο κύριος Μάργαρης, παρακαλώ. Πραγματικά τι να συμπληρώσει κανείς, τα έχετε καλύψει όλα. Εγώ θα πω, θα μου επιτρέψετε ένα προσωπικό τόνο. Ασχολήθηκα με τον αθλητισμό σε διάφορες ομάδες, στίβο, μπάσκετ, βόλεϊ, σε τίποτα δεν είμαι πάρα πολύ καλός. Ίσως γι' αυτό ήταν τη δουλειά που κάνω τώρα. Αλλά δεν θα άλλαζα την εμπειρία αυτή με τίποτα. Μεγάλο κομμάτι, αν μπόρεσα σαν προσωπικότητα να πετύχω κάτι, το οφείλω στον αθλητισμό και πραγματικά δεν μπορώ να το τονίσω αυτό αρκετά πόσο σημαντικό είναι για κάθε τόπο να δίνει ευκαιρίες στα παιδιά να γυμνάζονται και όπως το είπατε άνθρωποι πολύ καλύτερα από εμάς να διαμορφώνουν χαρακτήρα. Ευχαριστούμε κύριε Διευθυντά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε, αφήνουμε το στίβο και πάμε στο μπάσκετ. Για την αντρική μας ομάδα, η οποία ήταν πρωταθλήτρια στη Β κατηγορία και άνοδο στην Α2. Κάθε αθλητή θα εκφωνήσει ο κύριος Νίκος Θεοδωρίτσης. Παρακαλώ, το χειροκρότημά σας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Για τον μπάσκετ ακούσατε τι ακριβώς έχει γίνει τη χρονιά που πέρασε. Πράγματι, ο κύριος Κωνσταντίνου είπε μια αλήθεια ότι φέτο έχουμε 370 αθλητές. Είναι οι Αγιές όμως διαχρονικά βγάζει αθλητές. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν περάσει από την Αγιές και ο διευθυντής της Παναγούλας ήταν αθλητής της Αγιές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό το έργο που παράγει και είναι πολύ σημαντικό αν σκεφτείτε πόσοι γυμναστές έχουν γνωρίσει τον αθλητισμό μέσα από την Αγιές. Στο μπάσκετ λοιπόν υπάρχει μια πλειάδα αθλητών η οποία τιμάει το νησί κάθε εβδομάδα συμμετέχοντας στους αγώνες και στα πρωταθλήματα. Ακούσατε σε ποια πρωταθλήματα είμαστε. Υπάρχει μια μεγάλη συνέχεια εκτός από τους αθλητές που θα δείτε και στην προηγουμένη περίπτωση, επειδή η βραβεύση θα γίνει για τους αθλητές της ανδρικής ομάδας οι οποίοι βοήθησαν να ανέβει η ομάδα από τη Β κατηγορία στην Α2, με τη σειρά παλαιότητος, παρακαλώ να έρθουν ο Μουζάκης ο Διονύσης, ο Δημησιάνος ο Νίκος, ο Μοδονέος ο Βικέντιος, ο Καλός ο Δημήτρης, ο Ζαφύρης ο Διονύσης, ο Ιφτάκης ο Τάσος, ο Θεοδωρίτης ο Διονύσης, ο Ζανίδης ο Στέλιος, ο Λέση, ο Άρμεν, ο Μάργαρης ο Διονύσης, ο Καψαβέλης ο Διονύσης, ο Θεοδωρίτης ο Βίκτορας, ο Πλαρινός ο Γιάννης, ο Λιμούρης ο Διονύσης, ο Σπίνος ο Διονύσης και ο Πνευματόμος ο Θεοδόκης. Ο άνθρωπος που κατεύθυνε αυτή την ομάδα και βοήθησε τα μέγιστα στην άνοδο είναι ο Παπαδάτος Ανδρέας ο προπονητής. Λοιπόν, για την απονομή... Μια λέξη ακόμα. Ακούστηκε από τους προηγούμενους ομιλητές, προπονητές και αθλητές πόσο μπορεί να συνδυαστεί το σχολείο με τον αθλητισμό. Διότι πολλές φορές οι γονείς αποτρέπουν τα παιδιά από τον αθλητισμό όταν φτάσουν
στη Β και στη Γ Λυκείου. Εμείς προτείνουμε να περιορίζουν τον αθλητισμό, αλλά μην τον σταματούν. Γιατί είναι δεδομένο ότι οι μαθησιακές υποχρεώσεις είναι υπερβολικές για να μπορέσουν να σπουδάσουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Εδώ λοιπόν μαζί μας έχουμε παιδιά που το Σπίνο, το Βλεμοτόμο, αλλά και άλλα παιδιά που στο παρελθόν μπήκανε, γιατί όλα αυτά τα παιδιά που βλέπετε έχουν τελειώσει ένα πανεπιστήμιο. Άρα λοιπόν, τα παιδιά τελειώσαν ένα πανεπιστήμιο, ήταν αθλητές και ήρθαν στον τόπο τους και συνεχίζουν να κάνουν αθλητισμό. Ο αθλητισμός δεν είναι απέναντι από την πανεπιστήμιο, δεν είναι απέναντι από τις σπουδές. Και θέλουμε να προτρέπετε τα παιδιά σας να εκτονώνονται με τον αθλητισμό και όχι να κλείνονται σε ένα δωμάτιο κυνηγώντας μόνο το πανεπιστήμιο. Γιατί βλέπουμε τα αποτελέσματα, πολλά παιδιά να μπαίνουν στο πανεπιστήμιο και να γίνονται όνοι φοιτητές. Και κατ' επέκταση να μην τελειώνουν ποτέ. Άρα λοιπόν, καλύτερα νους υγιής, ασώματι υγιές. Λοιπόν, αυτά είχα εγώ να πω και ο κύριος Αναστόπουλος θα μας πει ή θα βραβεύσουν τους συγκεκριμένους αθλητές. Λοιπόν, δύο θα είναι οι κύριοι οι οποίοι θα βραβεύσουν για λόγω συντομίας. Παρακαλείται ο βουλευτής Ζακίνθου, ο κύριος Αχτύπης και ο γραμματέας του επιμελητηρίου, ο κύριος Διονύσης Γολέμης. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια για την άνοδο, παιδιά. Πάντα επιτυχίες. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Όπως είπαμε, το πρώτο κομμάτι θα πρέπει να πάει στο σωματείο και ελπίζουμε και να είναι τυχερό και να έχει περισσότερες επιτυχίες και ο στίβος αλλά και το μπάσκετ. Και ελπίζουμε και να έχουμε και να ευχηθούμε καλή επιτυχία στον αγώνα που έχουν τα τμήματα αύριο, όσο έχουν αγώνα. Η ιατρική σίγουρα έχει, δεν ξέρω η παιδική είχε σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, και αύριο έναν αγώνα.